Καλώς ήρθατε λοιπόν σε ένα ακόμα επεισόδιο High Frequency Talks. By Soulmates. Έτσι αγόρι μου. Και βλέπετε ότι έχουμε κόσμο εδώ, έτσι. Αλλά το πιο βασικό απ' όλα είναι ότι έχουμε ένα εκλεκτά τιμόμενο πρόσωπο, ένα αγαπημένο άτομο φωτισμένο, την Έρικα Πρεζεράκου. Έρικα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνεις, Η πραγματικά. χαρά είναι όλη δική μου. Να σε Χαίρομαι πολύ καλά, που είμαι εδώ. να σε καλά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σου. Και αυτό που έλεγα πριν ξεκινήσουμε είναι ότι πραγματικά είσαι η μετουσίωση, ρε παιδί μου, αυτό που κάνουμε εδώ. Η ζωή σου, αυτό που σου έλεγα πριν, είναι η μετουσίωση του τι κάνουμε σε αυτό το podcast. Ότι ενώνουμε ουσιαστικά, αυτό φροντίζουμε να κάνουμε, αυτός είναι ο δρόμος μας μέσα από αυτό το podcast, να ενώσουμε το ενεργειακό, πνευματικό με το γήινο, που εσύ το έχεις κάνει. Έχεις ενώσει το γήινο με το πνευματικό ενεργειακό με κάποιο τρόπο. Στην πραγματικότητα προσπαθείτε να το ξαναθυμίσετε στους ανθρώπους, γιατί αυτό ισχύει ούτως ή άλλως από πάντα. Ακριβώς. Είμαστε ο καθένας από εμάς μια πηγή ενέργειας που φιλοξενείται μέσα σε ένα σώμα, έχει δύο σπουδαία εργαλεία, το μυαλό και την καρδιά. Οπότε, αν είναι συντονισμένα αυτά τα 4 πεδία, είναι, δηλαδή ο άνθρωπος είναι πραγματικά παρόν και ζει και πνευματικά και υλικά, σε ισορροπία. Είναι τέλειο, ναι. Είναι to the point αυτό που λες πραγματικά. Είναι το να έρχεσαι στο εδώ και τώρα μέσα από αυτόν τον τρόπο. Και είδες τι είπε. Το μυαλό και η καρδιά είναι εργαλεία. Ναι, είναι εργαλεία. Καλά, και τα διδάσκει για πάρα πολλά χρόνια με όλα όσα κάνει. Θα μας πεις και θα μοιραστείς όσα θες να μοιραστείς. Ναι, αμέ. Να πούμε ένα μικρό ιστορικό. Καλά, σε γνωρίζει ο περισσότερος κόσμος, αλλά έτσι να μας κάνεις μια μικρή ιστορική διαδρομή από όπου θες να το πιάσεις και στο που βρίσκεσαι τώρα, για να ζεστάνουμε λίγο την κουβέντα. Θα πιάσουμε τα πράγματα από την αρχή. Δεινόσαυροι. Τέλειο. 15 χρόνια αργότερα οι κάμερες απλά έχουν μπουκώσει, δεν γράφουν άλλο. Έχεις εκπληκτικό χιούμορ εντάξει. Εγώ δεν σε έχω γνωρίσει προσωπικά καθόλου. Είναι η πρώτη φορά που συναντιόμαστε και είναι υπέροχο το χιούμορ σου. Είναι υπέροχο πραγματικά. Λοιπόν, από τι να ξεκινήσω. Να πω ότι η καταγωγή μου είναι από τη Μάνη και είναι και οι δύο γονείς μου μανιάτες. Πολύ ιδιαίτερο το να μεγαλώνεις σε ένα σπίτι με μανιάτες και ειδικά να είσαι κορίτσι. Είναι δύσκολο. Αγαπούσα πάντα τον πρωταθλητισμό. Ξεκίνησα όμως πρωταθλητισμό στα 25 μου, σε μεγάλη ηλικία. Κάτι που κανείς δεν το περίμενε ούτε. Δηλαδή, όλοι με αποτρέπανε, μου λέγανε πας καλά τώρα πας να κάνεις τα 25 πρωταθλητισμό. Έκανα πρωταθλητισμό στο Άλεν Πικοντό. Πήγα πολύ καλά τηρουμένο των αναλογιών. Μπήκα στην εθνική ομάδα, πια στο τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Κάποια στιγμή ένας τραυματισμός μου δημιούργησε έτσι μια συνειδητοποίηση, γιατί καμιά φορά συνειδητοποιούμε τα πιο σημαντικά πράγματα στα σοκ μας και όχι όταν όλα πάνε καλά. Οπότε συνειδητοποίησα ότι ενώ το μυαλό μου έλεγε έλα έχω και άλλους αγώνες, πρέπει να συνεχίσω, το σώμα μου ακολουθούσε αυτό που συνέβαινε στο συναίσθημά μου. Οπότε εκεί που πριν οι άνθρωποι όταν τραυματίζονται, συνήθως προπονούν το σώμα του σιγά σιγά μέχρι να επανέλθουν, εγώ αποφάσισα να το κάνω ανάποδα. Λέω θα προπονήσω πρώτα τα μέσα μου και αν προπονήσω τα μέσα μου, το σώμα επειδή έχει τη μνήμη θα έρθει και θα μου φέρει ένα αποτέλεσμα. Όντως λοιπόν. Πώς σου ήρθε αυτό? Μου ήρθε γιατί είμαι πολύ παρατηρητής. Νομίζω ότι γενικά στη ζωή μου από πολύ μικρή ήμουνα, παρατηρούσα τα πάντα και συνειδητοποιούσα ότι ενώ το μυαλό μου έλεγα έλα, εντάξει, είχα σπάσει το πόδι μας, μου έλεγα πάμε να κάνουμε άλλα πράγματα, να κάνεις κοιλιακούς, να κάνεις τα χέρια, να κάνεις λίγο ενόργανη, ξέρω εγώ κτλ. Ειδική δύναμη. Και ενώ ο λογικός μου νους το έλεγε αυτό, όταν πήγαινα εκεί ήμουνα χάλια. Και το σώμα ακολουθεί αυτό που συμβαίνει στην καρδιά σου. Δηλαδή είσαι ερωτευμένος, 52 ώρες είσαι εκεί στα τηλέφωνα, τι γίνεται, όλα καλά, είσαι μια χαρά. Όταν όμως δεν είσαι καλά και το σώμα, η τάση του είναι να ξαπλώσει, να πέσει, δηλαδή είναι σαν να πέφτει, γιατί το σώμα έχει μνήμη, αλλά δεν έχει ποτέ πρωτοβουλία. Οπότε ακολουθεί πάντα αυτό που συμβαίνει μέσα. Αν μέσα σου λοιπόν είσαι καλά και έξω είσαι. Οπότε πήρα την προπόνηση και την έκανα παιχνίδι και λέω λοιπόν είχα σήμερα 100 κοιλιακούς. Και έλεγα λοιπόν όντα, άκου τι θα κάνουμε. Θα βάλουμε εκεί δύο στόχους και αν καταφέρουμε με κοιλιακούς να κάνουμε 100 ταμπαλάκια ας πούμε και μπουν μέσα, να δούμε ποιος θα κερδίσει. Και άρχισα να στρέφω την προσοχή και του μυαλού και της καρδιάς μου σε κάτι που είναι πιο ευχάριστο, πιο καλά, να νιώθω πιο καλά.
Και σιγά σιγά αυτή η μεταμόρφωση που έκανα εσωτερικά με βοήθησε πάρα πολύ να κάνω και τη μεταμόρφωση εξωτερικά. Οπότε μετά κέρδισα Πανελλήνιο Πρωτάθλημα, Βαλκανικούς Αγώνες, που δεν με περίμενε κανείς γιατί είχα ήδη μεγαλώσει αρκετά. Αλλά αυτό είναι και η ευλογία του replace. Τη μεθόδου που έχω δηλαδή. Την οποία τη δημιούργησες μέσα από βιωματικά σίγουρα, Ναι, είμαι σίγουρος. Ναι. Και μέσα από αυτό το ταξίδι ουσιαστικά ξέρεις και στον αθλητισμό. Ακριβώς. Δηλαδή, εκεί, δηλαδή το έπαθα το 2004, το 2005 ξεκίνησα να γράφω ουσιαστικά δράσεις που να με βοηθούν να είμαι στο τώρα και ενεργειακά και νοητικά και συναισθηματικά και σωματικά. Και εντυπωσιάστηκα, δηλαδή είπα, wow, ένιωθα ότι πραγματικά ήμουν παρούσα. Μάθα πήγαινα σε κάποιον αγώνα, μάθα ξεκινούσα να κάνω οποιαδήποτε στους μικρούς ή μεγάλους κύκλους που κάνουμε, ξέρεις, στην καθημερινότητα. Ένιωθα ότι πραγματικά συμμετείχα ολόκληρη σε αυτό που έκανα. Και μετά αυτό, ξέρεις, ξεκίνησα να το κάνω στο ΆΚΑ, πήγαινε πολύ καλά, αλλά δεν είχα ακριβώς αίσθηση του πόσο δυνατή προπόνηση είναι αυτή η προπόνηση 4 επίπεδα, μέχρι που έκανα ένα ερευνητικό πρόγραμμα για ασθενείς Πάρκινσον. Και εκεί οι άνθρωποι ήταν συντονισμένοι από τους γιατρούς ότι πρέπει να γράφουν ημερολόγιο πόσες φορές χτυπήσαμε, πόσες φορές παίξαμε, πόσες φορές ήμασταν καλά ή άσχημα. Και εγώ το αντέστρεψα όλο. Λέω: θα κάνουμε ένα ημερολόγιο που θα γράφουμε τι ωραία πράγματα πετύχαμε, πόσα καταφέραμε. Και αποδεδειγμένα πια από την Ευρωεπιστήμη ότι όπου στρέφεις την προσοχή σου μεγενθύνεται, και αν το μυαλό σου σκέφτεται και νιώθει θετικά, επειδή ο εγκέφαλος τα βιώνει όλα πραγματικά, αυτό αποτυπώνεται και στο σώμα. Οπότε, αν λέω κάθε μέρα δεν είμαι καλά, δεν είμαι καλά, είμαι μόνος μου, είμαι δύσκολα, αυτό αρχίζει σιγά σιγά, και αν όχι σιγά σιγά, θα έρθει και ένα κομβικό σημείο που πραγματικά θα βιώνω αυτή την πραγματικότητα. Η κβαντική μας λέει: μην παραμυθιάζεστε, δεν υπάρχει μια πραγματικότητα εκεί έξω, στην οποία τσουπ βρεθήκαμε. Αλλά εμείς μέσα από αυτό που, την αντίχηση που έχει η ενέργειά μας, αυτό που σκεφτόμαστε, αυτό που νιώθουμε, δημιουργεί μια πραγματικότητα. Και με αυτά, κάπως έτσι ήρθε και επιβεβαιώθηκε. Δηλαδή, στους ασθενείς Πάρκινσον ήταν εντυπωσιακό το πόσο πολύ το είδαμε να λειτουργεί. Ότι αυτή η θετική σκέψη, συναίσθημα, ενέργεια, άρχισε το σώμα να στέκεται λίγο διαφορετικά από ό,τι πριν. Και αυτό ήταν, εντάξει, ευλογία. Όχι, συγγνώμη, Όχι, περίμενε τώρα. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε σένα. Δεν ξέρω πώς το έχεις κάνει, ναι, σε σένα. Γιατί έχεις, από τότε που ξεκινήσαμε ρε παιδί και το podcast, έχεις συντονιστεί με κάποιους ανθρώπους που πραγματικά είμαι ευγνώμων που είσαι εδώ. Ειλικρινά είμαι ευγνώμων που είσαι εδώ και θα το εξηγήσω στη συνέχεια. Δεν μπορώ να σου περιγράψω πόσο συγκινημένος είμαι που γνωρίζω ανθρώπους που συντονίζονται πραγματικά με την αλήθεια. Ήτα. Παύλα, λύθη, Παύλα, Το οποίο είναι κάτι το οποίο το λέω ρε παιδί μου και ξέρεις, χαίρομαι πολύ που ο κόσμος ενώνεται και συνδέεται μέσα από αυτήν την ποιότητα και μέσα από αυτή τη διαδικασία. Συνδυνόντα δεν γνωριζόμαστε ελάχιστα, έτσι, μόλις 3 μέρες. Σε ανθρώπινο επίπεδο. Πριν από 10 λεπτά μας συστήθηκε στην πόρτα, λέει «Γεια, εγώ είμαι». Αλλά συνδεθήκαμε πολύ πολύ ουσιαστικά. Εγώ πραγματικά σε έχω μες στην καρδιά μου, Ερικα, πραγματικά πάρα πολύ. Δηλαδή, με έχει συγκλονίσει, γιατί είσαι τόσο καθαρός άνθρωπος, τόσο λαμπερός, τόσο φωτεινός. Και φαίνεται αυτό, δηλαδή βλέπεις τώρα και εσύ έχεις φωτίσει, είσαι και καραφλός. Είναι και τα φώτα. Μικρά, αλλά έχεις αυτό το χάρισμα και είναι καθαρά αποτέλεσμα της δουλειάς που έχεις κάνει, της εσωτερής δηλαδή, που προφανώς το διδάσκεις και εκεί πέρα έξω. Και σου είμαστε όλοι ευγνώμονες, ειλικρινά για όλοι. Όσοι θέλουν να είναι και νιώθουν και ευθυγραμμίζονται με αυτό, για ό,τι έχεις προσφέρει συνολικά. Είσαι ένας πολύ δυνατός άνθρωπος και αν έχεις περάσει διάφορα. Αλλά θέλω λίγο να ήθελα να πω πριν. Το κομμάτι αυτό το έκανες παράλληλα με τον αθλητισμό, όταν ξεκίνησες το replace δηλαδή. Μπήκες κατευθείαν στην έρευνα για τους ασθενείς Πάρκινσον. Τα έκανες πρώτα απ' όλα εσύ για σένα. Δεν είχες σπουδές τέτοιες. Δεν είχες μέχρι τότε αυτή τη διαδρομή. Η αλήθεια είναι ότι είχα μια παράλληλη διαδρομή. Οι σπουδές μου είναι πάνω στα παιδαγωγικά και εναλλακτικές μορφές ψυχοθεραπείας. Οκ. Πιστεύω πάρα πολύ στη βιωματική εκπαίδευση, όπως και στη βιωματική θεραπεία. Δηλαδή νιώθω ότι επειδή τελικά όλα αποτυπώνονται στο σώμα, πιστεύω ότι το να πάρεις μόνο το μυαλό, που είναι ένα εργαλείο, και να προσπαθείς με το εργαλείο να φτιάξεις την ολότητα,
Δεν γίνεται. Είμαστε ενέργεια οι άνθρωποι. Είναι πολύ περιοριστικό αυτό. Πραγματικά είναι πολύ Γι' περιοριστικό. αυτό έφυγες και από το καθαρό κομμάτι της ψυχοθεραπείας και έχεις Ναι. ανοίξει ενεργειακά. Ναι, γιατί πιστεύω πραγματικά ότι ο καθένας από εμάς είναι μια πηγή ενέργειας και είμαι σίγουρη ότι όλοι μπορεί να έχουμε βρεθεί σε ένα τραπέζι και ενώ, ξέρεις, δεν έχεις μιλήσει με κανέναν, λες καμιά νοητική πληροφορία, λες αυτή μου είναι συμπαθής, εδώ φαίνεται να είναι στεναχωρημένο αυτό το πρόσωπο, κάτι συμβαίνει εδώ, είναι πιο κλειστό, κάποιος είναι πιο ανοιχτός και ενώ δεν μιλάμε οι άνθρωποι, τελικά μιλάμε. Γιατί όλοι είμαστε μια συχνότητα. Τα λέει και ο Τέσλα, αλλά τότε εκείνη την εποχή, θυμάμαι, ήταν μόνο αυτό ένας άνθρωπος. Νιώθω ότι ο καθένας μας αντυχεί κάτι. Ακόμα και όταν δεν μιλάει, τελικά μιλάει. Οπότε έχει σημασία να είμαστε συνδεδεμένοι και με αυτό το πεδίο ή τουλάχιστον να το αναγνωρίζουμε. Πιο παλιά θα λέγαμε, ξέρω εγώ, η άβρα του ανθρώπου. Τώρα έχει την κβαντική και λέει όχι, ή ακόμα και με τη μέθοδο Kirlian μπορεί κάποιο να φωτογραφίσει τα φωτόνια του και να δει 60 εκατοστά πάνω κάτω πλάγια. Ξέρεις, τι φως εκπέμπει ο καθένας μας. Έχουμε ένα πολύ σημαντικό πεδίο, είμαστε όλοι συνδεδεμένοι. Δεν υπάρχει κάποιος που λέει, είμαστε δηλαδή όλοι σταγόνες της ίδιας θάλασσας. Απλά κάποιες περιοχές στη θάλασσα μπορεί να είναι λίγο πιο μολυσμένες, κάποιες μπορεί να είναι πιο καθαρές, αλλά είμαστε όλοι μέρος της θάλασσας. Ναι, Οπότε ακριβώς. έχει σημασία να στεκόμαστε και με αυτόν τον τρόπο. Και δηλαδή πολλές φορές συναντάω ανθρώπους, μου λένε καλά τους αγκαλιάζεις όλους. Είναι σαν να νιώθω ότι κάθε φορά που συναντάω ανθρώπους έξω, είτε τους βλέπω για πρώτη φορά είτε για 8η φορά, είναι σαν να συναντάω ένα κομμάτι του εαυτού μου. Γιατί είμαι μέρος μιας ολότητας, αλλά ολογραμμικά είναι και αυτή μέρος της δικής μου ολότητας, γιατί Ακριβώς. αυτό δημιουργώ. Οπότε την ώρα που έρχεται λοιπόν, ακόμα και αν κάποιος είναι στον δρόμο, δηλαδή τον συναντήσω, δεν τον ξέρω, ξέρεις, και τον συναντήσω και περπατάμε, ας πούμε, θα πω καλημέρα. Γιατί καταλαβαίνω ότι είναι και αυτό ένα κομμάτι. Μπορεί να μην τον ξαναδώ ποτέ τον άνθρωπο. Και καμιά φορά πραγματικά δημιουργείται και μια έγνοια. Δηλαδή, μπορεί να είμαι στα διόδια, είναι η κυρία να του τι γίνεται, καλημέρα, πώς πάει. Και είναι σαν να τους ξέρω από πάντα, γιατί η διαδρομή που έχουμε εδώ στη γη είναι να ξαναθυμηθούμε αυτό που είμαστε. Αυτό που πες για την αλήθεια, είναι ακριβώς έτσι. Είναι σαν να μπαίνουμε να ξαναθυμηθούμε και αυτό μας ξεκουράζει. Εντάξει, έχω να πω τόσα πολλά. Δηλαδή, μου έχει κάνει τον εγκέφαλο. Πραγματικά χαίρομαι πάλι, θα το πω πολύ που είσαι εδώ. Αυτό που θέλω να πω τώρα όμως είναι ότι όλα αυτά που λέμε και λες και ακούγονται προς αυτή την κατεύθυνση, πραγματικά είναι όλα αυτά που λέγανε οι αρχαίοι Έλληνες, έτσι. Ναι. Και είναι to the point, βέβαια, γνώση η οποία δυστυχώς δεν θα το αναλύσω. Ναι. Το έχω πει σε προηγούμενο επεισόδιο. Δεν μαθαίνει στα σχολεία. Αυτή η γνώση δεν μαθαίνει στα σχολεία. Ναι. Και είναι όλα εκεί. Όλα αυτά, επειδή και εσύ έχεις ψαχτεί, είμαι σίγουρος, και εγώ έχω ψαχτεί στο βαθμό που έχω ψαχτεί, είναι όλα γραμμένα, ξέρεις, αυτό που λέμε φιλοσοφία, αλλά είναι πρακτική η φιλοσοφία, δεν είναι θεωρητική. Δεν είναι στον αέρα. Μα δεν είναι, ό,τι μας αφορά και είναι μέσα μας, υπάρχει μέσα στους αιώνες. Το θέμα είναι πόσο το εφαρμόζουμε και πού έχουμε στρέψει την προσοχή μας. Και εμένα μου τραβάει την προσοχή ότι πρέπει να φτάσει κάποιος στα 20, στα 30, στα 40, στα 50, να του συμβεί ένα σοκ και να πει «Εσείς κάτι έχω ανάγκη κάπου ξέρω εγώ, να απευθυνθώ για να καταλάβω λίγο τι μου συμβαίνει». Και ίσως και με το replay, ξέρεις, στο Ολυμπιακό στάδιο, το βασικό κομμάτι είναι μια αυτογνωσιακή προπόνηση. Δηλαδή, δεν με νοιάζει μόνο το παιδί να μάθει εμπόδια, βόλεϊ, μπάντμιντον, χόκεϊ ή ταχύτητες. Με νοιάζει μέσα από αυτή τη δράση να αρχίσει να συνδέεται και το μυαλό και η καρδιά και η ενέργειά του στην καλοσύνη και σε αυτό που μπορεί να μάθει για τον εαυτό του μέσα από αυτή τη δράση. Δηλαδή, κάνει ένα παιδάκι εμπόδια και μετά όμως του μαθαίνω να λέει δυνατά ότι μπορώ να ξεπεράσω όλα τα εμπόδια. Γιατί κάθε τι που μαθαίνω μπορεί να είναι μια αφορμή να μπορέσω να σταθώ και να το κάνω εργαλείο για τη ζωή μου γενικότερα. Και είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, για μένα με βρίσκει σε πολύ σύμφωνη. Θα έπρεπε στα σχολεία πραγματικά να υπάρχουν αυτογνωσιακά βιωματικά μαθήματα που να βοηθούν τα παιδιά λίγο να καταλάβουν αυτό που είναι. Γιατί όταν ένα παιδί μαθαίνει να στρέφεται προς τα μέσα, δεν έχει ανάγκη να συγκριθεί. Δεν έχει ανάγκη να μαλώσει. Δεν έχει... Και ξέρεις, το βλέπω πολλές φορές στα σχολεία που πηγαίνω τώρα, επειδή και στην περιφέρεια, ότι τα παιδιά που πηγαίνουν σε καλλιτεχνικά σχολεία ή μουσικά σχολεία, επειδή μπαίνουν σε σύνολα, συνδέονται, συνεργάζονται, δίνουν ενέργεια στο να μάθουν κάτι, εξελίσσονται. Και βλέπεις ότι δεν έχουμε τόσο πολλά περιστατικά βίας ή έντασης, γιατί τα παιδιά μέσα από το βίωμα αυτό μαθαίνουν λίγο να συνεργάζονται. Τη σύνδεση Ναι. και όχι τον ανταγωνισμό. Ακριβώς, τους είναι να συνεργάζονται, να μαθαίνουν κάτι και δίνουν και την ενέργεια. Δηλαδή και το μυαλό και η καρδιά εκείνη την ώρα ακούνε έναν ήχο που ο ήχος είναι βαθιά θεραπευτικός
Και αυτό το συντονίζει και τα βλέπεις, δηλαδή, επειδή κάθε μέρα είμαι στα σχολεία, ότι κάπως υπάρχει μια εκεί διαφορά. Κοίτα, εγώ ήμουν 16 χρόνια εκπαιδευτικό σε γυμνάσια και ηλίκια, Ωραία. οικονομικά και οικιακή οικονομία κτλ. Και βίωνα όλο αυτό το πράγμα που λες. Δηλαδή, όλο αυτό το άγχος, ρε παιδί μου, για την ψευδή μάθηση, γιατί στην πραγματικότητα είναι τόσο περιοριστικά αυτά που μαθαίνω στο σχολείο και το λέω ενώ ευθαρσώς. Ναι. Ότι όλα τα μαθήματα είναι εντελώς περιοριστικά, γιατί δεν μαθαίνουν τη σύνδεση των μαθημάτων με τον Τη εαυτό, ζωή τους, με τη ναι. ζωή. Καταλαβαίνεις, δεν υπάρχει πρακτικότητα. Δεν υπάρχει, αλλά η εκπαίδευση αυτή έχει δημιουργηθεί πριν πάρα πολλά χρόνια και για πολύ διαφορετικούς λόγους. Είμαστε τώρα σε μια μετάβαση, δηλαδή ήδη βλέπεις ότι υπάρχει μια τάση προς τη βιωματική εκπαίδευση. Προφανώς πολλές φορές και τα εκπαιδευτικά συστήματα και οι εκπαιδευτικοί οι ίδιοι, ξέρεις, το να μπουν σε μια αναπροσαρμογή δεν είναι εύκολο. Οι άνθρωποι τις φοβόμαστε τις αλλαγές. Ναι, είμαστε όντα Από τα συνηθιών. μικρά πράγματα λες να δοκιμάσαμε αυτό και σου λέει δεν ξέρω τι κτλ. Αχ, αυτό το μυαλό εδώ. Είναι το μυαλό και πολλές φορές λέω επειδή συντονίζω και συστημική αναπαράσταση, λέω ότι οι άνθρωποι κινούμαστε σε δύο επίπεδα. Είναι σαν να ερχόμαστε ολόκληροι στη γη και μπαίνουμε σε μια διτότητα. Και η διτότητα εξυπηρετεί πάρα πολύ την προσωπικότητα και το εγώ, ξέρεις, και λέει αυτό είναι καλό, αυτό είναι κακό, αυτό είναι έτσι, αυτό είναι αλλιώς. Αλλά η ψυχή είναι τα πάντα, δηλαδή έχει τα πάντα μέσα, έχει όλες τις ποιότητες και ξέρει. Και κάθε φορά που ερχόμαστε σε επαφή με μια αλήθεια, ξεκουράζει την ψυχή, ό,τι και να λέει η προσωπικότητα. Οπότε ναι, είναι πολύ σημαντικό και οι εκπαιδευτικοί και τα παιδιά να έχουν, να συνδεθούν με αυτή τη μετακίνηση και αυτή την αλλαγή και να αφήσουν έξω την προσωπικότητα που λέει «Πού θα αλλάξω τώρα, δεν μπορώ», αλλά να μπουν και να συνδεθούν με αυτό το ωραίο που είμαστε όλοι, γιατί είμαστε όλοι με μοναδικές, με απεριόριστες δυνατότητες οι άνθρωποι. Μμμ. Αρκεί λίγο να δώσουμε χώρο να θυμηθούμε τι είμαστε. Και είναι και αυτό που λέγαμε, ξέρεις, σε ένα προηγούμενο επεισόδιο Το έχει δει. με τον Γιώργο, ότι ρε παιδί μου, όταν ξέρεις, μπαίνεις βαθιά στην αυτογνωσία και γνωρίζεις την ψυχή σου, τον εαυτό σου σε επίπεδο ψυχής, κάνεις αυτό, Ναι. και βγάζουν όλα νόημα. Ναι, Βγάζουν όλα νόημα. Εκεί πέρα που το μυαλό βλέπει εμπόδια και προβλήματα, που το κάνει, για να το πούμε και εδώ, ότι το κάνει για να μας προστατεύσει, για να μας προφυλάξει, αυτή για είναι η να... εργασία του Αυτή είναι μυαλού. ακριβώς Ναι. η ασφάλειά μας. Απλά είναι τόσο απελευθερωτικό. Είναι τόσο απελευθερωτικό η διαδρομή της αλήθειας. Έχεις πολύ δίκιο. Εντάξει, είναι δύσκολος δρόμος. Γιατί ο κόσμος δεν έχει μάθει, κλείνεται στον εγωισμό του και στη σύγκριση και είναι παγίδες αυτά. Η παγίδα είναι ότι πιστεύει ότι είναι το μυαλό του. Μπορούμε να μετακινήσουμε κάτι και να αλλάξουμε στον εαυτό μας τη στιγμή που κάνουμε ένα βήμα πιο πάνω και αρχίζουμε και παρατηρούμε το πώς νιώθω και πώς σκέφτομαι, σαν πραγματικά να είμαι μέσα από τον φακό της ύπαρξης του θεϊκού που φέρω μέσα μου και όχι μέσα από το μυαλό. Δηλαδή είναι σαν να ξεκινήσω και να φάω μια πίτσα, να πω το φίλτρο του νεφρού τώρα ή λίγο ταλαιπωρείται και να νιώθω ότι κινείται όλο μου το πεδίο μέσα από το τι κάνει το νεφρό. Η ύπαρξή μου είναι κάτι πέρα από αυτό. Και όχι απλά να πάρω να μαλώξω, ξέρω, για να Ναι, πω ότι αυτό είναι το πρόβλημα. Είναι τέλειο αυτό, ρε. Πραγματικά τα παραδείγματα που φέρεις είναι εκπληκτική η συγχρονικότητα που υπάρχει αυτή τη στιγμή, όπως πάντα, αλλά ξέρεις, είναι πολύ Χάστε λόγια, δεν έχει next λόγια level. εδώ, Ναι. όντας. Next level. Γιατί λέω αυτή τη διαφήμιση, ξέρεις, με το μαλόξ που βγαίνει και καλά, Ναι. που είναι μια γυναίκα και πηγαίνει και καλά στη μητέρα της, πηγαίνει πίτσα και λέει: όχι, δεν έχω καούρις, δεν μπορώ. Και λέει: πάρε μαλόξ. Αντί να της πει: μην τρως πίτσα, ή πάρε μαλόξ. Η διαφήμιση τώρα, έτσι. Ή πας στο σούπερ μάρκετ και λέει υγιεινά, ξέρω εγώ, το υγιεινό σνακ και βλέπεις δεύτερο συστατικό ζάχαρη. Και πρώτο γλουτένι. Ναι. Ακόμα θα σας πω τι συμβαίνει. Είμαστε σε μια περίοδο γενικά βαθιάς αφύπνισης. Δηλαδή, εγώ τώρα επειδή ασχολούμαι πάρα πολλά χρόνια με τις ενεργειακές θεραπείες, βλέπω ότι αυτό που θα συναντούσα σε ανθρώπους πριν από 20 χρόνια, θα ήταν ελάχιστα, πολύ, πολύ μικρό το ποσοστό των ανθρώπων που αφυπνίζονται. Τώρα είμαστε σε αυτή τη μετάβαση, είμαστε σε αυτή τη μετακίνηση. Επίσης, ακούμε συνέχεια, ξέρεις, μην τρώτε επεξεργασμένα. Δηλαδή, βλέπουμε τι γίνεται. Το σίγουρο είναι ότι το σώμα, επειδή δεν έχει πρωτοβουλία, όταν βγαίνει και εκδηλώνει κάτι, δεν ξυπνάει ένα πρωί και λέει: λοιπόν, καταπληκτική ημέρα, σήμερα θα κάνω λίγο. Επίσης, σήμερα είναι μια πολύ ωραία μέρα να κάνω λίγο αρθρίτιδα. Αυτό που εκδηλώνει το σώμα είναι το μέγεθος της απόστασης που έχει η προσωπικότητα από την ψυχή. Το οποίο μας συσσωρεύεται σε αυτό το μέγεθος ένα αρνητικό εντός εισαγωγικών ενεργειακό δυναμικό, το οποίο όσο μεγαλώνει, κάποια στιγμή σωματοποιείται, υλοποιείται. Μα ναι, η σκέψη τώρα είναι σαν να είσαι γεννημένος για να γίνεις πιανίστας, αλλά ο μπαμπάς σου, παραδείγματος χάρη, να είναι, τι να πω τώρα, να πουλάει με άνθρωπος ψάρια. Και εσύ να αγαπάς τον μπαμπά σου πολύ και να πουλάς και εσύ ψάρια και να είσαι πάρα πολύ χαρούμενος και να λες τι ωραίο περνάω και τι ωραίο αυτό που κάνω και πόσο καλά είμαι εδώ, αλλά μέσα σου κάτι να λέει ναι, αλλά δεν είμαι και τόσο σίγουρος ότι είναι αυτό που θέλω πραγματικά. Και ξαφνικά
ξέρεις, να έρχεται εκείνη η στιγμή που πρώτη φορά συναντάς το πιάνο ή συναντάς αυτό που έχεις έρθει εδώ να κάνεις και που όσο δεν είσαι συντονισμένος με αυτό, όλο και θα σωματοποιείς. Όσο συντονίζεσαι με αυτό που είναι η αποστολή σου, γιατί πραγματικά πιστεύω ότι δεν υπάρχει κανείς άνθρωπος πάνω στον πλανήτη που να μην έχει πραγματικά μια αποστολή, αρκεί να δώσει λίγο χώρο ή να κάνει αυτή την ερώτηση και να πει ποιος είμαι, ποια είμαι και ποιος είμαι, ποια είμαι που πιστεύω ότι μπορώ να αλλάξω και να συνδεθώ. Γι' αυτό πιστεύω ότι είναι η προσωπικότητα και η στηδητότητα του καλού και του κακού, είναι σίγουρα το ψυχικό πεδίο. Όσο πιο μεγάλη είναι αυτή η απόσταση, τόσο περισσότερα θέματα έχει το σώμα. Όσο περισσότερο συγκλίνω και σιγά σιγά αρχικά ξεκουράζομαι. Λες, αχ, τι ωραία. Ναι, αυτό ήθελα να ζήσω τώρα, αυτό θέλω να κάνω. Είναι η Πώς εγώ τώρα σύνδεση με τον σήμερα εαυτό ήρθα εδώ σου. συγχρονικά, κατάλαβες. Ήταν για να γνωριστούμε. Ακριβώς. Το σώμα μου καλύτερα ήδη δηλαδή. τώρα Ξέρεις, που μιλάει και εμένα μου περνάνε βιβλία, ουράνια προφητεία, ας πούμε, Ναι, βέβαια. ταινίες στο Soul. Είναι όλες τις πληροφορίες εκεί. Το Onward, επίσης, αν το έχεις δει. Θα σε πάω ένα βήμα παραπέρα. Είναι όλες τις πληροφορίες εδώ. Ναι. Αρκεί λίγο. Και ξέρεις, αυτό το κάνει πολύ η συστημική αναπαράσταση, το κάνει πάρα πολύ. Έρχεται και σε φέρνει πολλές φορές σε μια επαφή με κάτι που είναι λίγο πιο μέσα, που είναι μια πιο βαθιά αλήθεια. Αχ, θα σας φέρω ένα παράδειγμα που είναι πολύ χαρακτηριστικό. Μια φορά είχε έρθει ένα ζευγάρι, το οποίο ήταν πάρα πολύ δύσκολα και κάπως αισθανόταν ότι θέλει να χωρίσει. Οπότε η γυναίκα πραγματικά ήταν πολύ θυμωμένη, πολύ δυσκολεμένη. Λέει: δεν αντέχω άλλο. Θέλω να χωρίσω τώρα. Έχω φτάσει μέχρι εδώ. Και μετά αυτός λέει: όχι, εγώ δεν θέλω να χωρίσω με τίποτα. Είναι η γυναίκα των παιδιών μου, την αγαπάω πάρα πολύ. Θέλω εδώ να μείνω και να είμαι καλά. Αφού λοιπόν πήραμε την πληροφορία σε νοητικό επίπεδο, στο μυαλό, και αφού ξέρεις, ο καθένας μοιράστηκε αυτό που ήταν, λέω: θέλετε να δούμε λίγο τώρα τι γίνεται και λίγο πιο μέσα. Οπότε μπήκαμε να κάνουμε ένα συνδυασμό δύο τεχνικές και οι άνθρωποι, ας πούμε, μπήκαν μέσα και σε ένα τυφλό πεδίο συστημικής αναπαράστασης, βάλαμε τον άντρα, τη γυναίκα και το χωρισμό. Όταν λοιπόν η γυναίκα ανέβηκε πάνω στη θέση της και της λέω: πώς νιώθεις όταν κοιτάς εκεί, που δεν ήξερα όμως τι ήταν ένα τυφλό πεδίο, ξεσβούρκωσε. Μου λέει: στεναχωριέμαι πάρα πολύ όταν κοιτάω εκεί. Και λέω: όταν κοιτάς εκεί που ήταν ο χωρισμός, λέει: δεν θέλω ούτε να το βλέπω, δεν μπορώ καθόλου. Απ' την άλλη, ο άντρας που βλέπαμε κάτι άλλο στην προσωπικότητα, του λέω: πώς είσαι σε αυτή τη θέση, μιλάμε πάρα πολύ καλά. Του λέω: εδώ που ήταν η γυναίκα, λέει: αδιάφορο. Και του λέω: χωρίς, μου λέει: περιμένω τι και πώς να πάω εκεί. Πολλές φορές λοιπόν βλέπεις ότι μπορεί κάποιος να δηλώνει κάτι σε επίπεδο προσωπικότητας, αλλά να μην είναι αυτή η πραγματική του αλήθεια. Επειδή όμως και ειδικά τα παιδιά αισθάνονται πάρα πολύ μέσα σε ένα σπίτι ποια είναι η πραγματική αλήθεια και τι είναι αυτό που ακούγεται, είναι πάρα πολύ σημαντικό να έρθουμε αρχικά σε επαφή με τη δική μας εσωτερική αλήθεια και επίσης να είμαστε σε αλήθεια σε σχέση με τα παιδιά, γιατί τα παιδιά νιώθουν και τα μπερδεύουμε πάρα πολύ. Αν πιστεύουμε ότι τους κρύβουμε κάτι ή τους λέμε κάτι, αλλά είναι κάτι άλλο στην πραγματικότητα, τους δημιουργούμε πολύ μεγάλο μπέρδεμα και αυτό δεν χρειάζεται. Ενώ στην πραγματικότητα το παιδί έχει έρθει αγνό, ρε παιδί μου. Είναι η πιο αγνή μορφή ύπαρξη που μπορεί να υπάρχει. Ναι, καρδιά. Και ξέρεις, είναι λες και το σύστημα, ενώ η διαδικασία είναι αυτή σίγουρα, το ότι δηλητηριάζουμε ας πούμε, ένα παιδάκι για να μπορέσει να βρει το δικό του δρόμο, είναι σαν να το κάνουμε να ξεχάσει για να θυμηθεί. Απ' την άλλη, βέβαια, πάντα σκέφτομαι ότι πάντα νιώθω και λέω ότι αυτή η ψυχή όμως αυτό το συμβόλαιο ήταν Το να έχει βιώσει. επιλέξει ακριβώς. Γιατί είναι πρόκληση πάντα, ρε παιδί μου. Δηλαδή, δεν υπάρχει άνθρωπος πάνω στη γη που να μην του τύχουν πολλές προκλήσεις. Απλά το θέμα είναι εξής: πώς στέκεσαι σε αυτήν, πώς εξελίσσεσαι μέσα από αυτήν, ή καμιά φορά είναι αυτό που λες ότι είναι σαν να γεμίζει το δοχείο με πάρα πολύ άχρηστη πληροφορία, μέχρι που φτάνει σε ένα σημείο και λες κάτι δεν πάει καλά. Για να αρχίσουμε να βγάζουμε. Ξέρεις, μέχρι να μείνει αυτό που είναι πιο καθαρό. Τι ωραία. Είναι εντυπωσιακά πραγματικά. Πώς και αποφασίσετε να κάνετε αυτό το τίτλο και αυτό το podcast? Όλο έχει βγει με ροή. Όλο. Δεν μπορώ να σου περιγράψω. Ξεκίνησε ουσιαστικά μέσα από ένα. Είναι τέλειο το μεταξύ, δεν το έχουμε πει. Το έχουμε πει στο πρώτο επεισόδιο. Εντάξει, μέρος. Ναι, ένα μέρος ουσιαστικά. Είμαστε πολύ φρέσκοι φίλοι σε ανθρώπινο επίπεδο. Πολύ συνδεδεμένοι σε ψυχικό όμως. Τι ωραία. Οπότε γνωριστήκαμε πριν 1 χρόνο και κάτι. Και δεν κάναμε παρέα, δεν μπορώ να πω ότι κάναμε παρέα. Μετά από σχεδόν 8-9 μήνες, συγχρονικά πήγαμε ένα ταξίδι μαζί. Είχαμε πάει στο σεμινάριο του Τόνι Ρόμπινς ουσιαστικά. Ναι. Και είπαμε να κάνουμε να πάμε στην Ολλανδία κάποιες μέρες. Εκεί αυτό μας έφερε και μας έκανε αυτό. Και μέσα στο αεροπλάνο, μέσα από συζητήσεις και επικοινωνίες,
του είπα κάποια πράγματα, μου είπε κάποια πράγματα και πάλι συγχρονικά μέσα από πληροφορίες, ξέρεις, που καλό είναι κάποια στιγμή να τα πούμε και αυτά. Πώς Ναι. έρχονται αυτές τις πληροφορίες. Ο κόσμος νομίζει, ξέρεις, ότι. Ότι Θα είναι το πω. τυχαίο. Όχι, θα το πω. Ότι μέσα από, ρε παιδί μου, από συγκεκριμένα θρησκευτικά πλαίσια μπορεί κάποιος να λάβει πληροφορίες και ότι οτιδήποτε άλλο έρχεται έξω από τα θρησκευτικά πλαίσια είναι κακό. Μα δεν υπάρχει τίποτα που να Ακριβώς. μην είναι θρησκευτικό αρχικά. Δηλαδή όλα έχουν Πνευματικό. πνευματικό σωστά. Γιατί όλα, δηλαδή πολλές φορές είναι και ανάποδα η επιστήμη με τη θρησκεία. Αλλά εγώ πιστεύω ότι ακόμα και η επιστήμη στην πραγματικότητα σου λέει ο Θεός είναι ο ύψιστος κραδασμός, ο οποίος υπάρχει μέσα σου. Και μπορείς είτε να ανέβεις, δεν υπάρχει κάτι έξω, δηλαδή δεν υπάρχει κάτι να μαλώνουμε. Όλο αυτό που ζούμε είναι ένα Matrix αρχικά, αλλά όλο αυτό που ζούμε τέλος πάντων. Το οποίο είναι εξαιρετικό ντοκιμαντέρ το Matrix, πιστεύω πραγματικά. Ντοκιμαντέρ δεν είναι ταινία για μένα, είναι ένας οδηγός επιβίωσης. Αλλά παρόλα αυτά νιώθω ότι. Πώς να το πω τώρα. Το ότι όλο αυτό ουσιαστικά συμβαίνει, να σου πω γιατί πιάνω τη δόνηση, ότι όλο αυτό συμβαίνει ουσιαστικά προκειμένου να μπορέσουμε να καταλάβουμε τη σύνδεση. Γιατί αυτό το πεδίο ύπαρξης, το συγκεκριμένο, λειτουργεί μέσα από τη διτότητα που είπες και πριν. Ναι. Οπότε μέσα από το διαχωρισμό. Ναι. Για να καταλάβεις την ενότητα και τη σύνδεση, δηλαδή για να καταλάβεις το άσπρο, δεν μπορείς να το καταλάβεις αν δεν υπάρχει το μαύρο. Είναι σημαντικό να υπάρχει το μαύρο. Προφανώς. Μα η ψυχή έχει. Πώς πω, σκέφτομαι, επειδή μου είχα ένα ατύχημα. Η ψυχή μου, αν αύριο το πρωί αποφάσιζε να φύγω από αυτή τη γη, δεν θα φύγει. Θα έλεγε: καλά, μιλάμε, πόνεγε και λίγο η μέση μου. Είχα και ένα θέμα με το πόδι. Άσε για το δάκτυλο, δεν το συζητάω. Θα φύγει ολόκληρη αένα ή τέλεια, πιθανόν σε κάποιο άλλο πεδίο που εμείς δεν το βλέπουμε. Γιατί τώρα υπάρχει και η εξής πληροφορία. Οι άνθρωποι ζούμε στη γη πάνω τρισδιαστασιακά. Και αντιλαμβανόμαστε τα πάντα τρισδιαστασιακά, τα οποία είναι απτά. Δηλαδή, λες, έχω εδώ την καρέκλα κτλ. Ήρθε ο Αϊνστάιν πρώτη φορά και μίλησε για τέταρτη διάσταση και ξεκινήσαμε να συντονιζόμαστε και πια να λέμε για πολύ περισσότερες διαστάσεις από αυτές που ήδη αντιλαμβανόμαστε. Που αυτό τι κάνει, σου λέει κάτι, υπάρχουν διαστάσεις που δεν αφορούν το απτό που βλέπεις, αλλά αφορούν τη συχνότητα. Που σημαίνει ότι καμιά φορά σκέφτεσαι και λες τι να κάνει αυτός ο άνθρωπος. Και ξαφνικά τον βλέπεις, σε παίρνει τηλέφωνο, γιατί πέρα από αυτό που βλέπουμε εμείς εδώ και αντιλαμβανόμαστε, όταν ζούμε στις τρεις διαστάσεις, αλλά υπάρχουν πολύ περισσότερες από τρεις, είναι σαν να βλέπουμε το σύμπαν μέσα την κλειδαρότρυπα. Είναι πολύ μικρό το πεδίο της πληροφορίας που φέρουμε και έχουμε μέσα μας σε σχέση με αυτό που πραγματικά υπάρχει. Οπότε, πώς να το πω τώρα, δεν ξέρω. Το είπες. Το θέμα είναι ότι ακόμα ο κόσμος αναρωτιέται, ρε παιδί μου. Δηλαδή, δεν χρειάζεται καθμία σχέση να μην έχεις με αυτά, να μην έχεις ασχοληθεί με τα ενεργειακά, μην γνωρίζεις από κβαντική φυσική, να μην ξέρεις τι είναι το NLP, να μην το έχεις ακούσει ποτέ. Μιλάς στο τηλέφωνο, σηκώνεις το iPhone και μιλάς στην άλλη άκρη του πλανήτη. Και δεν βγαίνει κάποιο καλώδιο. Δεν βγαίνει καλό. Καλά, γιατί δεν βγαίνει το κόλλο να πάει στην Αυστραλία. Ναι. Τελεία. Το σπάγκος βασικά. Τι άλλο θέλεις, ας πούμε, για να το καταλάβεις. Ξέρετε, οι άνθρωποι, ρε παιδί μου, ερμηνεύουν τον κόσμο με βάση τη λογική τους. Οτιδήποτε τους βγάζει νόημα και τους το εξηγεί κάποιος για να έχουν απτές αποδείξεις, είναι αυτό που λέγανε και καλά. Μας βοηθάει όμως τώρα η κβαντική, γιατί μας δίνει πολλές απαντήσεις ότι όλα αυτά που φανταζόμασταν ισχύουν. Γιατί θέλουμε να βάλουμε επί τον τύπο των ήλων που λέμε, ρε παιδί μου, να αγγίξουμε για να πιστούμε, ενώ στην πραγματικότητα είναι όλα μπροστά μας και απλά το μυαλό αμφισβητεί. Γιατί είναι προγραμματισμένο με τις 5 αισθήσεις. Ενώ το παιδί με τη φαντασία που έχει δημιουργεί κόσμους. Για το παιδί το παιχνίδι του εκείνη τη στιγμή είναι ολόκληρος ο κόσμος. Και αυτή η δημιουργία λόγω των κύματων θ είναι αυτό που μπορεί πραγματικά να κάνει και να φέρει σαν υλοποίηση, σαν ικανότητα υλοποίησης. Και μετά αυτά έρχονται οι γονείς. Τι βλακίες κάνεις εκεί, έρχονται το σχολείο, κάτσε κάτω, μη σηκώνεσαι, έρχεται ο ένας, έρχεται ο άλλος. Δεν έχουν. Να σου πω κάτι. Εγώ λέω, ρε παιδί μου, ότι και οι γονείς κάνουν ό,τι μπορούν. Ποιος γονιός τώρα δεν κάνει ένα παιδάκι να κάνει ό,τι μπορεί καλύτερο. Απλά εκ των πραγμάτων και αυτοί δεν εκπαιδεύτηκαν. Δηλαδή, ότι δίνουν ένα κλικ παραπάνω την προηγούμενη γενιά σε αυτό που μπορούν ή σε αυτό που μάθανε. Και επειδή. Ξέρεις, σε κάθε blink του ματιού οι άνθρωποι καταγράφουν 7 συνειδητές πληροφορίες και 4 εκατομμύρια συνείδητες. Αν εγώ τώρα έχω καταγράψει το γονιό πίσω μια συγκεκριμένη κατάσταση άπειρες φορές, μέχρι τα 7 μου χρόνια δηλαδή, που όλα είναι πια, τα παίρνω μέσα από θήτα ομά, χωρίς να τα επεξεργαστώ. Είναι πολύ φυσιολογικό η πρώτη μου αντίδραση όταν έρθω σε μια δύσκολη κατάσταση να είναι αυτό που μου είναι γνώριμο από τότε.
Όση και συνειδητότητα να έχω. Αλλά είναι αυτό που είπε η απάντηση, ότι η ψυχή έχει επιλέξει, έχει συντονιστεί με τους Ακριβώς. συγκεκριμένους γονείς για να περπατήσει στο συγκεκριμένο δρόμο και τη συγκεκριμένη διαδρομή. Δεν υπάρχει τυχαιότητα, μόνο συγχρονικότητα. Ακριβώς. Τέλειο. Ακριβώς. Έρικα, γιατί είπες πριν εδώ στο Κουσκούς ότι είμαστε στην περίοδο της αλήθειας μέχρι το 2027? Αυτό είναι κάτι που έτσι το αισθάνομαι πολύ βαθιά. Νιώθω ότι είμαστε σε μια περίοδο που κάπως όλοι θα αισθανόμαστε, θα διαισθανόμαστε πολύ πιο βαθιά πράγματα και είναι μια εποχή που θα αναδύονται συνεχώς αλήθειες. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι θα κρύβονται πια πράγματα. Δηλαδή μπορεί να είχαμε υποψίες για πάρα πολλά πράγματα πολλά χρόνια. Τώρα είναι η εποχή που γενικά πιστεύω ότι αναδύεται η αλήθεια και η εσωτερική δική μας, αλλά και γενικότερα. Δηλαδή ότι συνεχώς ανακαλύπτουμε πράγματα, συνειδητοποιούμε πράγματα, μπαίνουμε σε μια άλλη επίγνωση. Και πιο παλιά μπορεί να έλεγε σε κάποιον «Α, αυτό δεν μ' αρέσει» και άλλος να το έπαιρνε αυτό όπως ήταν, αυτό σου έλεγε, αυτό δεν του αρέσει. Τώρα οι άνθρωποι είμαστε ακόμα πιο ανοιχτοί και δεκτικοί στο να διαισθανθούμε. Δηλαδή, θα μου πεις είσαι καλά και θα σου πω είσαι σίγουρος ότι είσαι καλά. Γιατί πια είναι πιο ανοιχτά τα κανάλια, είμαστε πιο ανοιχτοί σε αυτό που είναι αλήθεια. Είναι σαν να θεωρώ ότι όλοι οι άνθρωποι έχουμε ένα βαθύ διαισθητικό κομμάτι, το οποίο πολλές φορές δεν το εμπιστευόμαστε γιατί ίσως εμπιστευόμαστε τη λογική ή γιατί έχουμε μηχανισμούς επιβίωσης, αλλά νιώθω ότι είμαστε σε μια εποχή που μέχρι το 27 θα ανοίξει πάρα πολύ το διαισθητικό μας κομμάτι και πια θα γλιτώνουμε χρόνο. Δηλαδή, πιο παλιά θα γινόταν ένας γάμος. Παντρευόταν, δεν ταιριάζαν αυτοί οι άνθρωποι. Θα γινόταν κάποιος, ξέρω εγώ, μπορεί να είχε μια άλλη σχέση. Ο άλλος θα φρίκαρε, μπορεί να έβγαζε όλο το θυμό, να τον σκότωνε. Δηλαδή, θα γινόταν ένα πράγμα και τώρα είναι σαν να γίνεται ένα πολύ μεγάλο ξεκαθάρισμα ότι αυτές οι ενέργειες πια δεν θα μπορούν να υπάρχουν. Δηλαδή, κάπως θα μπούμε όλοι σε μια συνθήκη που θα γλιτώνουμε χρόνο. Θα συναντάς έναν άνθρωπο και θα λες αυτό δεν μου κάνει. Ενώ πριν μπορεί να έρχεσαι 5 χρόνια εκεί μέχρι να πεις δεν μου κάνει. Και πόσες ασθένειες Καλά, δεν το συζητάω. μετά από 5 χρόνια. Απλά τώρα είναι η εποχή που πρέπει πραγματικά να στρέψει ο καθένας την προσοχή του, όχι με εγωισμό, με αγάπη, λίγο να καταλάβει ποιος είναι, τι είναι, γιατί όσοι δεν είναι στην αλήθεια τους, δεν θα μπορέσουν πραγματικά να σταθούν στην εποχή. Είναι μια εποχή η οποία μας δίνει μια ευκαιρία. Έμεινα χωρίς δουλειά. Μου έχει τύχει, δηλαδή μου έχουν τύχει πολλά πράγματα. Και εκεί τώρα λες, όχι, τι μου συνέβη. Και όμως μπορεί να είναι η ευκαιρία σου. Μπορεί να είναι μια ευκαιρία να έρθεις και να πεις, ξέρεις κάτι, τώρα που δεν έχω τίποτα να χάσω, ας ακολουθήσω αυτό που χτυπάει η καρδιά μου. Εκεί που νιώθω ότι θα ξεκουραστώ, θα ηρεμήσω, θα περάσω καλά, θα είμαι καλά με αυτό που κάνω. Και όσο ακολουθούμε αυτό το να αγαπάω ό,τι κάνω και να κάνω ό,τι αγαπάω, δεν έχουμε να φοβόμαστε τίποτα πραγματικά. Και δεν είναι μια αντίχηση. Δηλαδή, σκέψου ότι κάνεις κάτι που αγαπάς πολύ. Θα βγεις έξω, θα μιλάς με τους ανθρώπους, θα είσαι καλά με τον εαυτό σου, θα αντιχύσει αυτό που είσαι σε πάρα πολλά επίπεδα και σε πάρα πολλούς ανθρώπους για καλό. Και άσχετα άμα το καταλαβαίνω ή δεν το καταλαβαίνω επίσης, να πω εδώ έτσι. Προφανώς. Και σου λέει όμως εσύ, Έρικα και Νόντα, ο άλλος έξω, ναι, εγώ δεν έχω να πληρώσω τον νίκη όμως και πώς είναι η κατάσταση έξω και έχω 2 παιδιά και τώρα είμαι άνεργος και καλά τα λες εσύ από μια άλλη θέση ενδεχομένως. Αχ, μωρέ, να σου πω κάτι. Έχω βρεθεί πάρα πολλές περιόδους της ζωής μου, γιατί από τα 17 μου έφυγα από το σπίτι, δεν είχα πρώτα ένα ευρώ από τους γονείς μου, ό,τι έχω δημιουργήσει, το έχω δημιουργήσει μόνη μου. Και θυμάμαι φορές πραγματικά να είμαι με πολύ λίγα ψηλά και να είμαι στο σπρώχνι και λέω τώρα τι μπορώ να πάρω για να μπορέσω να βγάλω την ημέρα. Όμως δεν μας αφήνει κανείς. Δηλαδή δεν υπάρχει κανείς. Πώς να σου πω. Να το πω διαφορετικά. Έχουμε όλοι, ρε παιδί μου, άπειρο πεδίο δυνατοτήτων, απλά αυτό που πιστεύουμε, αυτό υλοποιούμε. Δηλαδή, αν αυτή τη στιγμή θα το εξηγήσω λίγο μέσα από το NLP, να το εξηγήσω μέσα στο μυαλό τι γίνεται. Ο εγκέφαλός μας, αυτό που φαντάζεται, αυτό που βλέπει, αυτό που είναι πραγματικό ή δεν είναι, το βιώνει όλο σαν πραγματικό. Πάνω σε αυτό έχει στηριχτεί ο οραματισμός που κάνει ο αθλητής. Ο αθλητής που οραματίζεται ότι περνάει τον πύχη και είναι πολύ πάνω από αυτό που έχει δημιουργήσει. Δίνει σήματα στη βιολογία του. Του λέει, να σου πω κάτι, αυτή είναι η πραγματικότητα. Και η βιολογία ανταποκρίνεται στην πνευματικότητα. Προηγεί την πνευματικότητα από τη βιολογία, αλλά
την ώρα που εγώ φαντάζομαι κάτι, σκέφτομαι κάτι, νιώθω κάτι, αποφασίζω κάτι εσωτερικά, εκφράζω την πρόθεσή μου για κάτι, είναι σαν να δίνω μηνύματα στη βιολογία. Που το σώμα στο replays λέω πάντα ότι είναι σαν τα minions. Είναι σαν να έχει τον Despicable που είναι το γυαλό και λέει θα πάμε στο φεγγάρι. Και λέω θα πάμε στο φεγγάρι. Και τρέχουν όλα πάνω. Και λέει δεν είναι καλό το καφέ, δεν είναι καλό τα πράγματα. Το σώμα, η βιολογία, τα κύτταρά μου ακολουθούν ό,τι ακριβώς του ταΐζω μέσα στο μυαλό, στην καρδιά μου και στην ενέργειά μου. Και σε πρακτικό επίπεδο, σε αυτό που λέει, είναι το ότι αυτός ο άνθρωπος τι κάνει στη ζωή του. Αν βλέπει κάθε μέρα ειδήσεις, καταστροφές, αν επικοινωνεί κάθε φορά και λέει με τους φίλους του καταστρεφόμαστε οικονομικά, είδες τι γίνεται, πόλεμος εδώ, πόλεμος. Αν αυτή είναι η καθημερινότητά του, θα το δει ότι αυτό είναι που δημιουργεί. Ναι. Αν αποκοπεί από αυτό. Αυτό θα λέει και με αυτό που θα κάνει και παρέα. Και θα λέει Ακριβώς, αλλά όλη η γειτονιά αυτά λέει. η λύση και η απάντηση είναι η δράση, καταλαβες. Ναι. Και η δράση συγκεκριμένα σαν ένα αντιδρόμηση, να πάει αντίθετα από αυτό που έχει συνηθίσει. Γιατί αν ο άλλος δεν δράσει, δεν πρόκειται να μπορέσει να δώσει στον εαυτό του την ευκαιρία να αλλάξει. Και είναι θέμα ατομικής ευθύνης. Ναι. Να πω ότι τώρα είναι αυτό που λέει η Έρικα, ότι είμαστε στην εποχή της αλήθειας. Οπότε βγαίνει αυτή η αλήθεια προς τα έξω. Ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που έχουν αλλάξει τη ζωή τους, απλά αλλάζοντας το mindset τους. Ναι, γιατί Αυτός ο από άνθρωπος μέσα θα το γίνεται η αλλαγή. Ακριβώς. Ναι, ειδικά που Πρέπει, οφείλει να το πάνε- δοκιμάσει. Οφείλει να το δοκιμάσει, κατάλαβες. Και να σταματήσει να έχει αυτό το δράμα, τέλος πάντων. Ξέρεις, και το ότι κάτι κερδίζει από αυτό, βέβαια, έτσι. Ναι, έχει Έχει ψευδές ναι. όφελος. Ψευδές όφελος. Ναι, είναι αυτά που τα έχουμε συζητήσει, ρε παιδί μου, και άλλες φορές. Ξέρεις, καμιά φορά βέβαια, και εγώ λέω, εμένα μου φαίνεται ότι όντως πηγαίνουν τα πράγματα προς το καλύτερο. Και σε σχέση με αυτά που έλεγες πριν. Μήπως εγώ απλά έλκω όλο ένα και περισσότερο γύρω μου ανθρώπους που είναι συντονισμένους, τέλος πάντων, στη δική μου συχνότητα. Με χαροποιεί ιδιαίτερα δηλαδή που λες ότι είναι μια περίοδος που είναι έτσι και το βλέπω και παραέξω και παραέξω και παραέξω. Αυτό σημαίνει ότι κάπως ανοίγει. Κάπως όντως Ναι. είμαστε σε μια περίοδο αφύπνισης και δεν είναι μόνο μια δική μου θεώρηση. Όχι, Είναι όχι. πάρα πολύ ευχάριστο. Προφανώς το βλέπετε εσείς και τις... Και αυτό είναι ενεργειακά, ρε παιδί μου, που λένε η εποχή του υδροχώου. Γιατί έχουν μπερδέψει λίγο για το κομμάτι αυτό, ξέρεις, με τους πλανήτες, με το ένα με το άλλο. Τα πάντα είναι ενέργεια. Οπότε τα πάντα επηρεάζουν ενεργειακά τα πάντα. Τα υπόλοιπα πάντα. Και είναι σε μια διαδικασία που υπάρχουν επιταχύνσεις. Είδες τι γίνεται, τι γινόταν, ξέρω εγώ, και τι γίνεται αυτή τη στιγμή στον κόσμο. Με πολέμους, με το ένα με το άλλο, ή με λίστες από εδώ, από εκεί. Το δράμα, το έχω ξαναπεί και θα το λέω σε κάθε επεισόδιο από ό,τι φαίνεται. Το δράμα στη ζωή μας αυξάνεται μέχρι να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Είτε ατομικά, είτε συλλογικά, είτε σαν ανθρωπότητα ολόκληρη. Και αυτό όμως είναι μια μυητική διαδικασία. Δηλαδή, Μια μιμητική. μυητική. Μύση Κίνησης. ουσιαστικά. Σκέψου ότι ακόμα και ο πλανήτης είναι σαν να είναι μια πηγή ενέργειας και αυτός ο ίδιος. Ένας ζωντανός Οπότε οργανισμός. αυτός ο ζωντανός οργανισμός, πώς εμείς καμιά φορά όταν κάνουμε μια μετακίνηση και εκεί που είμαστε δύσκολα μετακινούμαστε ή κάνουμε εργασία με τον εαυτό μας και αλλάζει και περνάει αυτό που λέμε το βιχαλάκι μας, λες πω κάτι εδώ εκτονώνεται, κάτι συμβαίνει. Το ίδιο συμβαίνει και με τη γη. Γίνονται διάφορα πράγματα που μας βάζουν σε μια αφύπνιση του να συνειδητοποιήσουμε τα σημαντικά. Γιατί ξέρεις, καμιά φορά λες, μου χάλασε το κλειδάκι που είναι στο αυτοκίνητό μου, που είναι αυτό, εκείνο και το άλλο. Και ξαφνικά δηλαδή αγχώνεσαι για κάτι αστεία πράγματα και σου σκάει ένα πολύ μεγάλο γεγονός και εκεί συνειδητοποιείς που είναι η ουσία και η αξία των πραγμάτων. Δηλαδή, αν ξαφνικά το χώμα που καλλιεργείς κάτω δεν είναι καθαρό και δεν μπορείς να πάρεις το μαρούλι και να είναι καθαρό σε αυτό που τρέφεσαι, συνειδητοποιείς ότι είναι αλλού τα σημαντικά και όχι στο αν τελικά θα βάλω αυτά τα ζαντολάστιχα ή όχι. Λέω το ένα παράδειγμα γιατί και αυτά ωραία είναι. Βοήθησε και η περίοδος COVID. Ναι. Για Καλύτερη μένα, μου περίοδος για ήταν μένα και αυτή. λέω η χρυσή περίοδος. Λέω. Ναι. Η χρυσή περίοδος της ανθρωπότητας. Μας έβαλε σε εγώ μπήκα σε ένα πολύ μεγάλο επαναπροσδιορισμό σε πάρα πολλά επίπεδα και έμεινα και 20 μέρες σε σιωπή εντελώς, το οποίο ήταν ευλογία. Δώρο ήταν αυτό που έκανε στον εαυτό σου. Δώρο, Στην ύπαρξή σου, βασικά. Το Ναι, έψιλον γιατί μπήκα κεφαλαίο. με όλα τα σκοτάδια. Δηλαδή, πώς να σου πω, μπήκα το πρώτο διάστημα, είχα πολύ μεγάλο σκοτάδι, ήρθα σε επαφή με πολλά πράγματα εκεί, να συνειδητοποιήσω. Και ξαφνικά ήρθε μια μέρα και ξύπνησα ένα πρωί και ήταν σαν να είχαν μετακινηθεί τόσο πολύ τα πράγματα. Ακριβώς και εγώ, Και δηλαδή. κοίτα να δεις. Όλο εσωτερικό. Έλιο Ντάνα, φαντάζομαι. Ναι, full. Πολύ, εντάξει. Υπέροχος. Θα τον είναι καλά. Νομίζω μωρέ ότι, λέω και πάλι, πιστεύω ότι αυτή η περίοδος που ζούμε δεν είναι μια περίοδος που ξαφνικά ανακαλύπτουμε τον τροχό ή κάτι γίνεται. Είναι μια περίοδος που μας βοηθάει απλά να ξαναθυμηθούμε από πού ερχόμαστε, ποιοι είμαστε, τι θέλουμε και με ποιον τρόπο θέλουμε. Δηλαδή η ερώτηση είναι πώς θέλεις να στέκεσαι στον κόσμο.
Αυτή είναι η ερώτηση. Δηλαδή είναι κάτι που πραγματικά θα ήταν καλό κάθε πρωί που ξυπνάμε να ρωτήσει και να πει αλήθεια, πώς θέλω να στέκομαι στον κόσμο. Η Σνός με θέλει να στέκεται με ροχαλιτό. Ροχαλίζει όλη Τι μέρα, πραγματικά. Προσπαθώ να καταλάβω είναι βατράχια, λέω τι γίνεται εδώ τώρα. Έρικα, πώς περνάς τον ελεύθερο σου χρόνο, πώς αγαπάς να περνάς τον ελεύθερο σου χρόνο και ό,τι θες μοιράζεσαι βέβαια. Γιατί εγώ νιώθω ότι είσαι συνέχεια στο να βοηθάς κόσμο, στο να κάνεις μέσα και από τη δουλειά σου και με όλες τις δουλειές σου βασικά. Γιατί τώρα είσαι εκεί στην περιφέρεια, τα έχεις όλα, έχεις και αυτό. Άμα θες πες κάτι και γι' αυτό. Νιώθω ότι είσαι εντελώς πάνω στους άλλους. Δηλαδή σαν η αποστολή σου να είναι... δεν ξέρω αν ασχολείσαι με σένα, αν σε προσέχεις. Σίγουρα σε αγαπάς, γιατί αλλιώς δεν θα μπορούσες να κάνεις όλα αυτά που κάνεις. Αλλά δεν ξέρω αν σε προσέχεις. Και έχει πει τις απαντήσεις ήδη εδώ μεταξύ. Έχει πει τις απαντήσεις ήδη. Παρατηρητής, ο καθένας είναι κομμάτι μου, οπότε... Λοιπόν, αρχικά να πω ότι ασχολούμαι πάρα πολλά χρόνια με τις ενεργειακές θεραπείες, αυτό το κάνω. Ποιες μεθόδους? Η αγαπημένη μου είναι το EMF και η συστημική αναπαράσταση, αλλά κάνω reconnection, theta healing, έχω κάνει διάφορες εκπαιδεύσεις για μια πραγματικά 20ετία. Κάθε χρόνο πήγαινα κάπου και εκπαιδευόμουν για κάτι, γιατί πραγματικά με έλκυε πάρα πολύ. Δηλαδή, νομίζω ότι έχω πραγματικά επενδύσει χρόνο, ενέργεια, χρήματα στο να μπορέσω λίγο να καταλάβω λίγο τι γίνεται πιο μέσα ή να με συναντήσω λίγο περισσότερο. Είδα ότι από όπου και αν το πιάσεις, όλα αλληλεπιδρούν. Δηλαδή, θες να κάνεις το NLP, αλληλεπιδρά, αλλά είναι πιο πολύ ηλιακό πλέγμα. Θέλεις να παίξεις μπάσκετ με τους φίλους σου, και αυτό είναι συναισθηματικό κομμάτι που γυμνάζει το σώμα. Θες να κάνεις yoga γιατί κάπως σου κάνει λίγο πιο πνευματικό. Όλα τα πράγματα έχουν κάτι να σου δώσουν. Αυτό λοιπόν νομίζω ότι είναι η βάση μου. Δηλαδή, νομίζω ότι η βάση μου είναι η φροντίδα στους ανθρώπους να ξαναθυμηθούν αυτό που είναι. Μέσα από τον πρωταθλητισμό δημιουργήθηκε το Replace, το οποίο φέτος πήρε και το πρώτο πανευρωπαϊκό βραβείο για την καινοτομία του, σαν καινοτόμο πρόγραμμα εκπαίδευσης, προπόνησης. Μπράβο σου, μπράβο. Και μακάρι να μπει σε σχολεία. Εγώ πραγματικά το ευχηθώ από την καρδιά μου, μακάρι να μπει σε σχολεία. Και εγώ μακάρι, το όνειρό μου είναι αυτό. Και τώρα τι έγινε, μου συνέβη ένα ατύχημα πριν από 5 χρόνια και αυτό μου δημιούργησε διάφορα θέματα υγείας, και μέσα σε αυτό ήταν ότι μου είπε ο γιατρός ότι δεν μπορώ να κάνω παιδιά, οπότε με φυσικό τρόπο εννοώ. Οπότε εκεί κάπως έψαχνα να βρω την κατεύθυνση, γιατί λέω ωραία, για να το έφερα αυτό στο παιδί μου, προφανώς κάποιο λόγο έχει. Τι να κάνω τώρα που εγώ τα αγαπάω τόσο πολύ τα παιδιά. Οπότε... Ήθελες, ήταν στα πλάνα σου ουσιαστικά να κάνεις παιδάκια. Ναι. Και τα αγαπάω και δουλεύω και με παιδιά πάρα πολύ. Οπότε ήρθε αυτή η πληροφορία και λέω τώρα, πήγα σε ένα μοναστήρι, έκανα την προσευχή μου εκεί, εξομολογήθηκα, έκλαιγα, ήμουν δύσκολα και λέω, δώσ' μου κατεύθυνση. Και λέω μέσα μου, αν είναι εκείνη να κάνω ένα παιδί, λέω, δώσ' το μου. Και αν δεν είναι, θα κάνω όλα τα παιδιά του κόσμου δικά μου παιδιά. Και πραγματικά, μετά από λίγο καιρό, έρχεται ο Νίκος ο Χαρδαλιάς και μου λέει, έλα να κάνουμε όλα αυτά τα ωραία που κάνεις όλες τις γειτονιές της Αττικής. Και λέω μέσα, εντάξει, τώρα, αν μου λέγες 10 χρόνια που μου έχουν προτείνει πολλές φορές να κατέβω στα κοινά, έλεγα, όχι, κάνω τόσο πολλά πράγματα, δεν έχω χρόνο, δεν μπορώ να... Και κάπως έτσι πώς μου το είπε, λέω, μήπως αυτό είναι το μήνυμα. Λέω, θα το κάνω. Και λέω, ας μου δείξει. Οπότε κατέβηκα στις εκλογές, πήγε πάρα πολύ καλά, δηλαδή πάρα πολλοί άνθρωποι με ψηφίσανε, με στηρίξανε, να είναι καλά οι άνθρωποι. Και οπότε μπήκα μετά, αλλά επειδή πάντα μπαίνω με μια ενέργεια λίγο του πρωταθλητή, πώς να σου πω, μπήκα και είμαι το πρώτο το βράδυ και ασχολούμαι με όλα τα θέματα που μπορούν να υπάρχουν στα παιδιά. Εντάξει, άλλη ενέργεια βέβαια όταν ασχολείσαι με τον ιδιωτικό τομέα, με το δημόσιο, αλλά πάρα πολύ μεγάλο σχολείο, πολύ μεγάλες συνειδητοποίησεις, πολύ ιδιαίτερο γενικώς, πολύ ιδιαίτερο, πολύ διαφορετικό αλλά πολύ ιδιαίτερο. Έχεις υπέροχη διαδρομή ψυχής, πραγματικά, και είναι πολύ όμορφο το ότι φαίνεται ότι από πολύ νωρίς, ρε παιδί μου, λέγανε ότι άργησες και καλά για τον πρωταθλητισμό. Ναι. Εγώ σου πω ότι πήγες πάρα πολύ νωρίς στον πρωταθλητισμό της ψυχής. Στα 25 σου εκείνη την εποχή, γιατί εντάξει, πριν 7 χρόνια ήταν πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Τώρα ξεκινάω. Το χρόνο που λέω να ξεκινήσω. Είναι αντικειμενικά τώρα τα παιδιά, τα καινούργια, τα νέα παιδιά, μετά το 2000 ουσιαστικά και το 2010 έχουν αρχίσει λίγο και έχουν πιο ανοιχτά τα γενετήσια χαρίσματά τους. Ναι. Γιατί εκείνη την εποχή ήμασταν πολύ κλειδωμένοι.
στα κλειδωμένα μου έχουμε πάρα πολλές περιοριστικές πεποιθήσεις, δηλαδή Ακριβώς, σε πάρα πολλά ακριβώς. επίπεδα. Σκεφτόμαι τώρα ότι είναι τώρα αυτές, δεν ξέρω τώρα να το πούμε ότι είναι 8 Μαρτίου τώρα που είναι την Κυριακή, που είναι η Παγκόσμια Μέρα της Γυναίκας και είναι και τα γενέθλιά μου. Και έχω να κάνω μια Έλα, ομιλία με το καλό. για την Παγκόσμια Μέρα της Γυναίκας και θα πω, ξέρω, για τη δύναμη του πόσο δύναμη είναι μάλλον πόσο δύναμη θέλει να είσαι γυναίκα. Και σκεφτόμουν ότι πραγματικά θα προτιμούσα να μην υπάρχει αυτή η γιορτή και να μην χρειάζεται να κάνουμε συνεχώς ομιλίες για το ποια είναι η δύναμη της γυναίκας και τι μπορεί να κάνει, αλλά να μπορούσαμε πραγματικά να δούμε τους ανθρώπους όλους σαν ψυχικά παιδεία και όχι σαν άντρας, γυναίκα, ψηλός, κοντός, όμορφος, άσχημος. Πώς να σου πω, αυτό είναι ίσως μέσα μου ένα παιδικό μου κομμάτι που θα το ήθελα πάρα πολύ να μπορούσαμε να είχαμε τη δυνατότητα να συναντάμε κάποιον και να μας νοιάζει τίποτα άλλο πέρα από το ότι είναι μια ωραία ψυχή ή μια ψυχή που κάτι έχει να μας διδάξει. Γιατί ακόμα και αυτοί οι άνθρωποι που ήρθαν και μας ταλαιπωρήσαν πολύ στη ζωή μας, γιατί πάντα έχουμε και αυτούς τους ανθρώπους, μαθήματα είναι και αυτοί. Είναι κομμάτια μας που τα κλειδώσαμε στη φυλακή και ήρθε ο άλλος και λέει: Για να σου πω ότι υπάρχει και αυτό το κομμάτι. Μα είναι η μεγαλύτερη βοηθή μας στην πραγματικότητα, Ναι, έτσι. μεγάλη δασκάλα. Είναι μεγάλη βοηθή στο να μετακινηθούμε και να γνωρίσουμε εμάς. Ακριβώς. Να γνωρίσουμε. Να πάρουμε τα κομμάτια μας από την φυλακή και να τα βάλουμε Να τα στην ενώσουμε, αλότητα. ναι. Να τα ενώσουμε αυτό. Πολύ Αυτό είναι να σωστά. τα γνωρίσουμε για να τα ενσωματώσουμε στην Ναι. πραγματικότητα. Αυτό. Τι ωραία. Ναι, αυτό. Μέσα από την περιφέρεια, Έρικα, έχεις τη δυνατότητα να αγγίξεις πράγματα που κανείς δεν αγγίζει, τέλος πάντων, όλα αυτά τα χρόνια, ακριβώς για να σου δοθεί βήμα, τέλος πάντων, να κάνεις αυτά που θες να κάνεις. Νομίζω ότι τα πάντα, έτσι, σε κοινωνικό επίπεδο κινούνται σε δύο επίπεδα. Δηλαδή, ακόμα και όταν ξεκίνησε η βιομηχανική επανάσταση, κοινωνικά πήρε πάρα πολλά χρόνια μέχρι να ενταχθεί σε αυτή την καινούργια συνθήκη. Οπότε νιώθω ότι είμαστε όλοι κάπως ψηλιασμένοι ότι χρειάζεται να μετακινηθεί κάτι, αλλά το πότε συγχρονικά θα γίνει δεν είναι κάτι που αφορά έναν άνθρωπο. Έρχονται κάποια στιγμή κάποια κομβικά σημεία που καταλαβαίνεις ότι τώρα είναι η ώρα να μετακινηθεί. Σιγά σιγά, γιατί έχεις να κάνεις με ανθρώπους και όταν έχεις να κάνεις με μεγάλες ομάδες, ακόμα και αν αποφασίσεις και πεις, λοιπόν, να φέρω ένα παράδειγμα, μπορεί παραδείγματος χάρη, όπως τώρα λέω με την περιφέρεια, κάνουμε δώρο ένα application το οποίο βοηθάει πάρα πολύ γονείς που έχουν βρεφάκια και τους εκπαιδευτικούς να μπορούν να έχουν μια ωραία αλληλεπίδραση. Και το τελευταίο πτυχίο ήταν και πάνω σε αυτό. Και συναντώντας ανθρώπους μέσα από τους εκπαιδευτικούς, μέσα από τους δήμους, υπάρχουν κάποιοι που καταλαβαίνουν τη σπουδαιότητα του εργαλείου. Λένε: Πω, είναι καταπληκτικό αυτό, θα μας βοηθήσει πολύ. Θα έχουμε ένα ημερολόγιο για τα μωράκια και οι γονείς θα νιώθουν πιο ασφαλείς κτλ. Αλλά πραγματικά υπάρχει και ένας νοητικός αντίλογος από κάποιους, ευτυχώς πολύ μικρή μερίδα εκπαιδευτικών, αλλά που σου λέει τώρα, ρε παιδί μου, τι είναι αυτό τώρα, γιατί πρέπει να το κάνω αυτό, ή γιατί πρέπει να γίνει έτσι, ή γιατί αλλιώς. Και έξτρα δουλειά τώρα και θα παίρνω παραπάνω Δεν λεφτά. είναι όμως, κτλ, γιατί το έψαξα κτλ. πάρα πολύ και είναι μόνο 1,5 λεπτό για να κάνει όλη την τάξη. Ενώ το συνειδητά, επειδή έκανα το τελευταίο πτυχίο σε αυτά, αλλά είναι τόσο σημαντικό. Θέλει να μπούμε όλοι σε μια ανοιχτοσύνη και βήμα-βήμα να εναρμονιστούμε. Δηλαδή, κάθε μια αλλαγή, όλοι οι άνθρωποι μπορούμε να μάθουμε και να αλλάξουμε κάτι, απλά σε διαφορετικό χρόνο. Δηλαδή, όλοι μπορούμε να μάθουμε αγγλικά. Αλλά μπορεί κάποιο να μάθει αγγλικά σε 2 μήνες, άλλο σε 1 χρόνο και άλλο σε 5 χρόνια. Είναι ένα πολύ ωραίο σκίτσο που δείχνει και καλά. Λέει ένα από πάνω, λέει ποιο θέλει την αλλαγή και σηκώνει όλοι τα χέρια. Ποιο θέλει να αλλάξει και όλα τα χέρια κάτω. Αυτό. Πολύ χαρακτηριστικό. Όλοι ξέρουν πολύ καλά τι πρέπει να γίνει, αλλά κάπως σαν να μην το νιώθουμε ακριβώς ότι είμαστε μέρος αυτής της ολότητας και πρέπει να γίνουμε μέρος της αλλαγής. Και εντάξει, δεν είναι πραγματικά αλλαγή. Είναι ευθυγράμμιση με τον εαυτό. Δηλαδή να μπορέσεις να συντονιστείς με την αλήθεια σου. Όσο Δεν μιλάμε αλήθεια. για αλλαγή στην πραγματικότητα. Ακριβώς αυτό είναι. Είναι να ξαναθυμηθείς αυτό που είσαι Ακριβώς. και Την πού αυθεντικότητά σου. ανήκεις. Την αυθεντικότητά σου. Έχεις Μεγάλη μια- κουβέντα αυθεντικότητα. Δηλαδή, Ναι, την αυθεντικότητα όχι του εγώ, της της ψυχής. ψυχής, αυτό. Που σου λέω, που έχεις κάνει, δηλαδή φαίνεται, το εκπέμπεις. Χαίρομαι Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρομαι πάρα πολύ που γνωρίζω τέτοιους ανθρώπους και γι' αυτό είπα και στο Μάριο στην αρχή ότι τον ευχαριστώ. Είχα σήμερα μια συνεδρία λοιπόν που έλεγε η γυναίκα ότι ξέρεις τι, θέλω αυτό ρε παιδί μου, ένα στόχο συγκεκριμένο και λέει γιατί εγώ δυσκολεύομαι και οι άλλοι ας πούμε το έχει εύκολα. Λέω για δες λίγο εσύ τι έχεις εύκολο στη ζωή σου, την οικογένειά σου, την υγεία σου, την αγάπη, το περιβάλλον, το σπίτι σου, το όμορφο. Για δες η άλλη τα έχει. Όχι, λέει. Λέω, πού δεν σε εξυπηρετεί ακριβώς η σύγκριση ουσιαστικά. Πού σε εξυπηρετεί το να μπει αυτή τη στιγμή στη διαδικασία να δεις, γιατί είναι άλλος ο δρόμος ο δικός σου, άλλος ο δρόμος ο δικός της. Γιατί θέλει
ο δημιουργός, το σύμπαν, ο Θεός να βιώσει διαφορετικά βιώματα μέσα από εμάς στην πραγματικότητα. Ναι, και απ' την άλλη, βέβαια, μεγαλώσαμε έτσι. Δηλαδή, πόσοι έχουμε ακούσει αυτή τη φράση Ναι. σε εμάς που λέει: Τον είδε τον Νικολάκη το γείτονα, πολύ καλύτερα έγραψε, ή πολύ καλύτερα τα πήγε, ή κοίτα τι καλά που τα κάνει. Και μεγαλώσαμε με αυτή τη σύγκριση και είναι εκείνα τα πράγματα που δεν κάνω στο replays. Δηλαδή, στο replays μπορεί να έχω αγώνες και λέω: Λοιπόν, για να δω τώρα τι θα γίνει εδώ πέρα, πώς θα πάμε. Και δεν μπαίνουμε ποτέ στην ενέργεια του να κάνουμε κάποιον αγώνα, πέρα από αυτό του να ξεπεράσω τον εαυτό μου ή να με ξαναβρω λίγο καλύτερα. Ναι, η σύγκριση είναι ο κλέφτης της χαράς, είναι ξεκάθαρο. Το λέει ο Ξενάκης Ναι. χρόνια τώρα. Και αν καταλάβει ο άνθρωπος πραγματικά ότι το μόνο που έχω να συγκρίνω είμαι εγώ στο σήμερά μου με αυτό που ήμουν μέχρι το προηγούμενο λεπτό, αλλάζει εντελώς το mindset, αλλάζει την νοοτροπία, είναι πάρα πολύ απελευθερωτικό και έρχονται και ευθυγραμμίζονται τα πράγματα με σένα κάπως μαγικά. Γι' αυτό και μέσα από το σοκ συνήθως γίνεται ένα σοκ, ταπεινώνει το άνθρωπος και λέει: Όπ, τώρα είναι σαν να τον αναγκάζει το σοκ να έρθει μέσα. Αλλά είναι αυτό που λέμε, το σώμα δεν προκαλεί ποτέ ένα σοκ και δεν είχε κάτι άλλο να κάνει. Δεν ξύπνησε να πρωί και λέει: Φανταστική μέρα του. Το σώμα είναι το πιο αγνό μέρος της ύπαρξής μας. Είναι το μοναδικό που μας στέλνει σημάδια και περιμένει να τα ακούσουμε. Εγώ αυτό παρομοιάζω λίγο σε όλη τη διαδρομή που κάνω. Είναι εξής, σαν η προσωπικότητα να είναι ένας άνθρωπος, ο οποίος έχει με noise cancellation ακουστικά και περπατάει και κάποια στιγμή βρίσκεται στις γραμμές του τραμ και δεν έχει πάρει χαμπάρι. Και το τραμ έρχεται. Και είναι η ψυχή όπως και του λέει: και δεν την είχα πάρει. Δεν παίρνει, δηλαδή δεν καταλαβαίνει τίποτα. Το τραμ, τίποτα. Το τραμ, και κάνει και έτσι, ξέρω εγώ. Φύγει από εδώ. Και κάποια στιγμή τι θα κάνει η ψυχή, θα τον σπρώξει να πέσει κάτω και θα γυρίσει να πει: Τι κάνεις, ρε. Αλλά δεν έχει δει ποτέ το τραμ που θα τον σκότωνε. Κατάλαβες. Δηλαδή, Ναι. θεωρώ και πιστεύω, είναι βαθιά μου εσωτερική αλήθεια πώς το βιώνω εγώ, ότι η ψυχή μας μετακινεί και μας δίνει την ευκολία μέσα από δυσκολίες φαινομενικές να μετακινηθούμε. Είναι χάρισμα αυτό που υπάρχει στην πραγματικότητα. Κατ' εμέ. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι έχω περάσει από διάφορες σκέψεις σε σχέση με αυτό. Έχω καταλήξει ότι η ψυχή είναι απλά εκεί και παρατηρεί τι θα επιλέξεις. Το ακούω και αυτό. Δηλαδή είναι σαν να είναι εκεί παρατηρητής και λέει: ξέρει τα πάντα, έχει φέρει όλο το θεϊκό πεδίο μέσα και λέει: Για να δούμε πώς θα βιώσει αυτή την εμπειρία, πώς θα το κάνει, για να δω συνειδητοποιήσεις πράγματα. Δεν είναι ποτέ τιμωρητική, είναι πάντα πολύ έτσι αγνή πρόθεση, όμως για κάποιο λόγο νιώθω ότι απλά υπάρχει και καταλαβαίνεις απλά αν είσαι σε επαφή την αλήθεια από το να ανατριχιάσεις μέχρι το να αισθανθείς. Ναι, δηλαδή είναι σαν να πάλετε κάτι όταν είσαι σε επαφή με το εσωτερικό σου πεδίο. Αλλά αυτές τις δυσκολίες που σε ευθυγραμμίζουν, γιατί δεν είσαι μόνο εσύ, δεν είμαι μόνο εγώ, είναι όλοι οι άνθρωποι. Όσους έχουμε μιλήσει, είναι ότι συνέβη αυτή η πολύ μεγάλη δυσκολία στη ζωή μου και βρήκα τον δρόμο μου. Αυτές τις δυσκολίες λοιπόν που σε ευθυγραμμίζουν, ποιος τις φέρνει? Από πού έρχονται? Από πού έρχονται οι λύσεις ουσιαστικά, Οι υλικές δυσκολίες, οι δυσκολίες, οι τραγικές στιγμές που υπάρχουν στον υλικό κόσμο, οι οποίες όμως σε φτάνουν σε ένα σημείο να σε ευθυγραμμίσουν με την αλήθεια σου και να πεις ότι είχα αυτό το τραγικό γεγονός, αλλά αφυπνίστηκα σε αυτό και χάρη σε αυτό βρήκα τον δρόμο μου. Μωρέ, νομίζω ότι επειδή η φύση του ανθρώπου να είναι σε ισορροπία, ό,τι δεν είναι σε ισορροπία θα σου φέρει μέσα από μια πρόκληση. Δηλαδή, η πρόκληση εμείς τη δημιουργούμε. Ποιοι είμαστε εμείς όμως σε αυτήν την περίπτωση? Αυτό νομίζω, ρε παιδί μου, τώρα ότι... Είναι αυτό που έλεγα πριν. Δεν υπάρχει μια πραγματικότητα στην οποία εγώ λες ατυχία. Βρέθηκα σε αυτή τη στιγμή εκεί. Δεν υπάρχει. Η ψυχή πάντα ξέρει και εκπέμπει και έλκει σε συνδυασμό με το μυαλό και την καρδιά ό,τι αγαπάει και ό,τι φοβάται. Και έρχεται πάντα και δημιουργεί μια πραγματικότητα η οποία είναι βαθιά κατάλληλη για να εξελιχθείς. Θα μου πεις πόσο βαθιά κατάλληλο μπορεί να είναι το στάς στο πόδι πριν τους αγώνες. Κι όμως είχε πολλή πληροφορία αυτό πίσω. Πόσο βαθιά κατάλληλο είναι το γεγονός ότι μπορεί να χτύπησα το χέρι μου ή να μου συμβεί? Είναι βαθιά κατάλληλο. Είναι ένα κομμάτι που μπορεί να υπάρχει μια αλήθεια εκεί που εγώ έκανα ότι δεν τη βλέπω. Δεν χρειάζεται να είναι πάντα in the hard way, ούτε χρειάζεται, αλλά ποιος από τους ανθρώπους δεν έχει βιώσει απώλειες, ποιος από τους ανθρώπους δεν έχει βιώσει δυσκολίες, προκλήσεις? Δεν υπάρχει άνθρωπος αυτή τη στιγμή που να μην έχει να σου πει μια ιστορία μιας πρόκλησης.
Δεν είναι η πρόκληση όμως αυτή καθεαυτή. Είναι ο τρόπος που θα σταθείς και θα την κοιτάξεις αυτή την πρόκληση και θα πεις για να δω τώρα. Τι ήρθες να με διδάξεις. Τι Ενώ ήρθες να σου μου έχει δώσεις. συμβεί αυτό με το πόδι. Με τον τραυματισμό σε μεγάλο αγώνα, ας πούμε. Καλά, σπάω το πόδι μου σε ένα μεγάλο αγώνα και επειδή μία από τις τεχνικές που αγαπώ πάρα πολύ είναι η υπνοθεραπεία. Μπήκα λίγο να καταλάβω τι κρυβόταν πίσω από το τραυματισμό. Γιατί τώρα δεν γίνεται να κάνω πρωταθλητισμό τόσα χρόνια, να είμαι σε σούπερ κατάσταση, να μην έχω ποτέ τραυματιστεί, ούτε θλάση, δεν μου έχω πάθει ποτέ τίποτα. Ξαφνικά, πριν από τον πιο σημαντικό αγώνα, να παθαίνω αυτό το κομμάτι στο αριστερό μου πόδι. Και επειδή το σώμα έχει και αυτό ένα χάρτη, σαν ένα τυχί δηλαδή, τα πόδια μας έχουν άλλη πληροφορία, τα χέρια μας άλλη, το στομάχι μας άλλη και κάτι. Η αριστερή πλευρά, άλλη, η δεξιά Ακριβώς, πλευρά, άλλη, μπράβο, αριστερή ουσιαστικά. πλευρά, δεξιά πλευρά. Λέω τώρα, τι το έφερα τώρα αυτό, λέω κάτι υπάρχει εδώ. Και πραγματικά ανακάλυψα κάτι που είχε να κάνει με ένα παιδικό μου τραύμα και έπαθα σοκ τι είχα φέρει, δηλαδή για ποιον λόγο έφερα αυτόν τον τραυματισμό. Δεν θεωρώ για κανένα λόγο ότι υπάρχει κάτι που δεν έχει μια πληροφορία πίσω από αυτό, που εξυπηρετεί την ψυχή ή την εξελικτική μας διαδρομή. Το Αρκεί, βρήκες. ναι, το βρήκα. Το Τέλεια. βρήκα και πολλές φορές μου λένε όλοι, θα προτιμούσες να μην το έχεις καταλάβει αυτό ή να έχεις πάει σε αυτούς τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Και λέω όχι, 1000 φορές που το κατάλαβα. Γιατί δεν είναι, πώς να σου πω, κάθε φορά που ανακαλύπτεις κάτι για σένα, πραγματικά σαν να σε φέρνει πιο κοντά στο άπειρο πεδίο δυνατοτήτων που έχεις. Οπότε, ναι. Μου ευλογία. θυμίσε Peaceful Warrior εδώ, άλλη ταινία πάλι. Εκπληκτική Ναι. ταινία, άμα την έχεις δει. Είναι σαν η ζωή σου σε ταινία. Η δικιά σου ζωή σε Τελικά. ταινία. Με Και εγώ σχέδιο πάρα θέλω να πολύ, ρε παιδί μου, γυρίσω αυτό μια που ταινία. έχουν, Νερό, ξέρεις, πέρα. και εσύ, είναι σημαντικό που βγαίνετε άνθρωποι, θα το πω του δικού σου βεληνικούς, από άποψη ξέρεις δημοτικότητας, γιατί είναι σημαντικό να τα λέτε, όπως και η Έλληνα Κρεμλίδου και ο Νίκος ο Μουτσινάς βγαίνουν και λένε για ενεργειακές θεραπείες και μιλάνε στον κόσμο και ξέρεις, βάζετε, φυτεύετε τα σποράκια και λέω, ρε παιδί μου, κάτι εδώ υπάρχει. Ναι, Γιατί είχαμε συνδυάσει λίγο ξέρεις, το κομμάτι αυτό το ενεργειακό με λίγο τρέλα, λίγο το κακό, μωρέ, λίγο. είναι νομίζω και πώς θα τα επικοινωνήσει τα πράγματα, αλλά και η εποχή αν τα αντέχει. Νομίζω ότι και ο Νίκος και η Έλληνα μπήκαν στη διαδικασία προφανώς γιατί αισθάνονται ότι συναντούν ανθρώπους που είναι πιο αφυπνισμένοι ή το πεδίο αντέχει να ακούσει αυτή την πληροφορία. Υπήρχαν και άνθρωποι πριν πάρα πολλά χρόνια που μπορεί να λέγανε κάτι τέτοιο. Δεν θα πω στο μεσαίωνα που τους καίγανε, αλλά θέλω να πω ότι ναι, αλλά εντάξει, τώρα πια μας βοηθάει πάρα πολύ και η κβαντική και η νευροεπιστήμη, παιδιά, πάρα πολύ. Μας δίνει πάρα πολύ, δηλαδή αυτό που λες, έλα τώρα, αυτό δεν μπορεί να ισχύει. Ξαφνικά έρχονται πάρα πολλές έρευνες που έρχονται και σου επιβεβαιώνουν ότι, κοίτα, εάν σκέφτεσαι και ο λόγος σου δεν καταλάβεις ότι έχει δόνηση και αντίχηση και δημιουργεί μια πραγματικότητα, αν δεν καταλάβεις ότι αν είσαι στον καταδασμό της ευγνωμοσύνης, της καλοσύνης, της αγάπης, αυτό έλκει πολύ καλύτερα πράγματα από το να είσαι στο θυμό, στην ένταση, στην αγωνία, στο φόβο. Αν δεν καταλάβεις ότι την ώρα που περπατάς και κινείσαι μέσα στο χώρο, ότι αυτός ο χώρος είναι μέρος του δικού σου πεδίου και είσαι και εσύ μέρος της ολότητας, θα είναι κλειδωμένα όλα, ρε παιδί μου. Θα είναι δύσκολο. Ναι, Αυτό θα είναι αυτό που λέμε δύσκολο. Ενώ αυτό που λες, Τέσλα, Max Planck, Einstein, Μασάρου Εμότο, Ναι, πιο καινούς, δηλαδή τι εκπληκτικό πείραμα. Αρχικά μας έδωσε να καταλάβουμε τι γίνεται. Για όσους τον ξέρουν, αυτόν τον δόκτωρ είναι ένας εξαιρετικός επιστήμονας, ο οποίος ουσιαστικά μας έδωσε να καταλάβουμε ότι το νερό είναι ζωντανό, έχει σχήματα, έχει πώς να σου πω, εσωτερικά. Έχει μια μορφή συνειδητότητας ουσιαστικά. Είναι μια μορφή συνειδητότητας που αντιλαμβάνει τη δόνηση. Είμαστε περίπου 80% νερό. νερό. Για σκέψου λίγο. Άρα, όταν έρχομαι εγώ και σου φωνάζω και σου λέω, τι κάνεις εκεί, αυτό είναι σαν να ταράζω τα νερά σου. Ξεκάθαρα. Δεν με τάραξε αυτό το κομμάτι. Οπότε έχει πάρα πολύ σημασία, ξέρεις, και τι λέμε και πώς το λέμε. Και αυτό που λέγανε παλιοί ότι η γλώσσα κόκαλα δεν έχει, κόκαλα τσακίζει. Έχει σημασία πώς χρησιμοποιούμε τα λόγια μας. Και αρχαίοι πάλι πρέπει με αυτό με τον Νίκη με το Σίγμα που προσέχανε το πού βάζουν τον κάθε φθόγκο και πώς καθαρίζει ο τρόπος με τον οποίο μιλάγανε οι αρχαίοι Έλληνες, καθάριζε ενεργειακά τα δυναμικά τους. Ακριβώς. Καλά, νομίζω ότι έχει συγκλονιστική συχνότητα η αρχαία ελληνική γλώσσα. Είναι όπως και η ψαλμή, παιδιά. Είναι
εντυπωσιακό. Εγώ πολλές φορές Κυριακή μπορεί να πάω να νιώθω ότι έχω κουραστεί από όλη τη εβδομάδα και μπορεί να πάω το πρωί να καθίσω στα σύρικη και μέσα και έξω από την εκκλησία και απλά να ακούω γιατί νιώθω ότι είναι σαν να κάνω μια θεραπεία να καθαρίσει το πεδίο μου με αυτό. Έτσι είναι, έτσι είναι. Και αναλόγως και το τι γλώσσα χρησιμοποιούν κτλ. Ξέρεις, είναι πολύ συνταγμένο με το να καθαρίζουν την ενέργειά σου στην πραγματικότητα. Τι είναι, κορίτσι μου? Παιδιά, εγώ καλά τα λέτε, αλλά ζεστάθηκα. Εάν θα μπορούσα λίγο Ήρθε να δώσει τίτλους τέλους, νομίζω. νερό. Γιατί Λίγο νερό θα ήθελα. Ευχαριστώ πολύ, φυλάκι. πραγματικά, Έρικα, θα μπορούσαμε να μιλάμε για Ωραία. πάντα. Δηλαδή, Ή να δούμε το κούφου πάντα το 3. Είναι εξαιρετικό, παιδιά. Έχει πάρα πολύ ωραία μηνύματα. Ακριβώς μιλάει για την ενέργεια. Γιατί πόσα πράγματα μπορούμε να κάνουμε. Αλλά αν δεν το έχετε δει, να το δείτε. τα έχουμε δει όλα. Ξέρεις τι, είναι πολύ ωραίο παιδί με αυτό που λέμε για τις ταινίες και για τα βιβλία. Είναι το ότι υπάρχουν πάρα πολλές ευκαιρίες για poke αφύπνισης εκεί έξω. Και χαίρομαι πάρα πολύ που αλλάζει ο κόσμος. Χαίρομαι πάρα πολύ πραγματικά που μπαίνουν άνθρωποι σαν και εσένα τόσο φωτεινοί σε τέτοιες θέσεις. Δηλαδή, και βλέπω ότι ξέρεις πώς έχει εξυπηρετήσει σαν παρατηρητής δικό σου, της πορείας σου αυτή τη στιγμή, πώς έχει εξυπηρετήσει το κάθε τι που έχεις κάνει. Ναι. Δηλαδή, γιατί στον αθλητισμό, ας πούμε, δυστυχώς θα το πω, γιατί εγώ έπαιζα μπάσκετ πολλά χρόνια, που το μπάσκετ είναι πιο δημοφιλές άθλημα. Ναι, βέβαια. Στο δικό σας αθλητισμό πραγματικά που είστε πανάξιοι και έχετε δώσει την ψυχή σας και το είναι σας για αυτά τα κομμάτια, η δημοτικότητά σου ήταν συγκεκριμένη. Γιατί ευρέως γνωστή, στο πιο ευρύ κοινό, έγινες μέσα από το Dancing with the Stars. Το οποίο ήσουν εξαιρετική βέβαια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το οποίο εξυπηρέτησε όμως το σκοπό, κατάλαβες. Εξυπηρέτησε το σκοπό της ψυχής σου. Το να είσαι αυτή τη στιγμή εδώ, σε αυτή τη θέση, σε αυτά που κάνεις, ακόμα και στο podcast, ακόμα και σε όλες αυτές τις δράσεις που κάνεις, για να συνεισφέρεις και στην αλλαγή του κόσμου. Δηλαδή, Δεν βρεθήκαμε τυχαία πάντως. καθόλου. Και θέλω να δω πραγματικά πώς θα εξελιχθεί όλο αυτό. Δηλαδή και με εσάς και με εμάς και με εμάς. Δηλαδή, Νομίζω ότι από τη στιγμή που είμαστε σε αυτό το δρόμο και είμαστε καλά με αυτό που είμαστε και κάνουμε, θα μας δείξει, εγώ πάντα λέω, η πρόθεση είναι αυτή, θα μας δείξει, αλλά νομίζω ότι είμαστε... κοίτα, εδώ το γνωρίζω. Αυτό είναι που ρωτάει. Αυτό, είναι πολύ σοφό αυτό που είπες, ακριβώς αυτό. Ακριβώς αυτό. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ και η Σνό ευχαριστεί πάρα πολύ τη φιλοξενία. Σ' άρεσε πάρα Κορίτσι πολύ μας, τα ναι. μπακλαβαδάκια που τις δώσατε στην αρχή. Να είσαι καλά, και να είσαι εσείς καλά το πραγματικά ίδιο. και θα χαρώ να δούμε αυτό το συντονισμό πραγματικά να ενωθούμε. Γιατί ξέρεις, είναι αυτό όταν οι φλόγες ενώνονται, η φλόγα μεγαλώνει πολύ περισσότερο. Όταν 2 κεράκια τα ενώσει, 3 κεράκια τα ενώσει, γίνεται πολύ δυνατή αυτή η φλόγα. Εγώ νιώθω απλά ότι είσαστε και οι δύο συντονισμένοι σε κάτι που είναι πάρα πολύ καλό, είναι πάρα πολύ στην εποχή και εύχομαι από την καρδιά μου πραγματικά να συντονίσετε όλο και περισσότερους ανθρώπους στο να βρουν αυτό που είναι, στο να μέσα από τα podcast να κατανοήσουν λίγο περισσότερο τις δυναμικές τους και να αξιοποιήσουν αυτό το δώρο που τους δίνετε. Σε ευχαριστούμε πολύ για όλα, πραγματικά και την παρουσία σου εδώ. Ευχαριστούμε πολύ, Έρικα. Ευχαριστούμε. Άλλο ένα επεισόδιο λοιπόν του High Frequency Talks by Soulmates. Αυτό δεν θα αλλάξει ποτέ. Ήρθε στο τέλος του. Να είστε καλά. Κάντε subscribe. Χτυπήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται και ειδοποιήσεις. Τα γνωρίζετε πλέον αυτά. Μην σας τα λέμε κάθε φορά. Αν σας άρεσε το επεισόδιο, κάντε το share σε κάποιον φίλο. Αν δεν σας άρεσε, πάλι κάντε το γιατί βοηθάει τον αλγόριθμο. Είδες τι λες. Λες και σε δαγκώνει λίγο. Αυτό και δεν Γιατί τσαντίστηκε με αυτό που λες. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή Καλά. συνέχεια. Γεια σας. Γεια.